το Άγιον και δι' αυτόν την οικουμένη αγινεύσας φιλάνθρωπε δόξαση. Όλοι με τη Χριστέ το φως του αληθινών το φωτίζουν και αγιάζουν πάντα άνθρωπον ερχόμενοι στον κόσμο. Σημειωθεί το εφημάς το φως του προσώπου σου. Είναι εν αυτό ο ψάμεθα φως του απρόσιτον και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασία των εντολών σου, πρεσβείς Παναχράντος σου Μητρός και πάντως των Αγίων. Αμήν. Καθίστε. Με τη χάρη του Θεού και με τις ευχές του Γέροντα κάνουμε αυτό το τετραήμερο, ας πούμε, έτσι, εδώ στο Άγιο Όρος. Και ο σκοπός βέβαια είναι πνευματικός, όπως το ξέρετε, να μελετήσουμε, να προσευχηθούμε κυρίως, να λατρέψουμε τον Θεό με τη Θεία Λειτουργία, με την προσευχή, την προσωπική που θα κάνει ο καθένας μέσα στην καρδιά του, αλλά και με την κοινή. Και όχι μόνο βέβαια αυτό, αλλά και να αγαπηθούμε ακόμα περισσότερο μεταξύ μας, να ενωθούμε, αν και οι χριστιανοί δηλαδή που είναι ενταγμένοι μέσα στο σώμα του Χριστού, όπως λέγεται έτσι όμορφα, αγαπιούνται πριν γνωριστούν, έτσι, γιατί αγαπάνε τον Κύριο, οπότε είναι και μεταξύ τους αγαπημένοι. Αλλά όπως να το κάνουμε, είμαστε και άνθρωποι και θέλουμε και να βλεπόμαστε, να βλέπουμε ένας τον άλλο. Εδώ και ο Μέγας Απόστολος Παύλος έλεγε ότι θέλω να έρθω, λέει, να σας δω. Έγραψε τα πνευματικά του παιδιά και πολύ στεναχωρεί όταν ήταν μακριά τους. Λοιπόν, είχαμε αρχίσει από πέρυσι ένα θέμα για το ποια είναι τα τέσσερα απαραίτητα όπλα που πρέπει να έχει κάθε στιγμή ένας χριστιανός. Τέσσερα άρματα, όπως τα λέει ο Άγιος Νικόδημος, τα οποία κάποιος πρέπει να τα έχει πάντα υπόψη του και κάθε στιγμή να τα χρησιμοποιεί, αν θέλει να νικήσει δηλαδή στον αγώνα, γιατί όντως πρόκειται για αγώνα, για πόλεμο. Δεν είναι κάτι τυχαίο δηλαδή το να νικήσουμε. Δεν είναι κάτι τυχαίο το να πάμε στον Παράδεισο. Έτσι, συμπτωματικά, να ανοίξει μια πόρτα και να μας πούνε περάστε. Χρειάζεται ένας αγώνας και χρειάζεται και όπλα. Θυμάμαι όταν είχε στη εδώ ο Δεσπότης, ο μακαριστός ο Ιωάννης, σιδεροκάστρο, δεν ξέρω αν το ξέρει κανείς, ήταν αγία μορφή για να χειροτονήσει, για να με κάνει διάκο και ιερέα. Μου είχε πει μετά που έγινε η χειροτονία, μου λέει ότι τα όπλα υπάρχουν, αλλά το θέμα είναι να τα χρησιμοποιείς. Μπορεί να υπάρχουν δηλαδή και να τα έχεις σε αχρηστία, οπότε είναι σαν να μην τα έχεις. Και όταν βγει κανείς άοπλος στον πόλεμο, καταλαβαίνει κανείς ότι οι εχθροί θα τον κατατροπώσουν, θα τον νικήσουν. Επομένως, πρέπει να τα ξέρουμε ποια είναι τα όπλα μας και να τα χρησιμοποιούμε. Λέει λοιπόν στην αρχή του κιόλας του Αοράτου Πολέμου, το βιβλίο αυτό το πολύ ωραίο που έχει γράψει ο Άγιος Νικόδημος, ότι ο χριστιανός πρέπει να έχει τέσσερα άρματα πάντοτε μαζί του και θα είναι απαραίτητα για να νικήσει στον αγώνα. Και ποια είναι αυτά τώρα? Το πρώτο είναι να έχει κανείς μια τέλεια, λέει, απελπισία στον εαυτό του. Το δεύτερο είναι να έχει μια τέλεια ελπίδα στον Θεό. Το τρίτο είναι να αγωνίζεται συνεχώς εναντίον των παθών του, και το δεύτερο είναι να προσεύχεται ασταμάτητα. Και είχαμε αναλύσει λίγο στη συνάξεις που κάναμε στη Θεσσαλονίκη τα δύο πρώτα όπλα. Το πρώτο, να έχει κανείς μια τέλεια απελπισία από τον εαυτό του, σημαίνει να μην έχει καμιά
ας πούμε, ελπίδα ότι μπορεί από μόνος του να κάνει κάτι. Αυτό που λέμε στη Θεία Λειτουργία, ότι πάσα δόσεις αγαθή και πάν δόρημα τέλειον, αν ο θεριστή καταβαίνουν εκ του Πατρός, των φώτων. Δηλαδή, από μόνοι μας μπορούμε να κάνουμε μόνο αμαρτίες, έτσι, με τις δυνάμεις μας. Κανένα καλό δεν μπορείς να κάνεις, αν δεν το πάρεις άνωθεν, από επάνω, δηλαδή από τον Θεό. Όταν κανείς έχει και ελάχιστη ελπίδα στον εαυτό του, ότι μπορεί κάτι να κάνει από μόνος του, δεν μπορεί να προχωρήσει πνευματικά. Γι' αυτό λέγεται και ο Κύριος όταν μας κάλεσε και μας είπε, θέλετε να έρθετε κοντά μου, θα πρέπει να αρνηθείτε τον εαυτό σας. Ως της θέλει ο πίσω μου ελθύν, απαρνησάς τον εαυτόν. Να αρνηθείς κάθε ιδέα ότι μπορείς κάτι να κάνεις, ότι αξίζεις κάτι, ότι είσαι κάτι, ότι είσαι καλός, ας πούμε, και ότι με τη δύναμή σου θα προκόψεις. Είναι ακριβώς το αντίθετο από αυτό που λέει ο κόσμος, έτσι, να έχεις, ο κόσμος λέει να έχεις πεποίθηση στον εαυτό σου, ότι μπορείς. Θέλω και μπορώ, συνθήματα που κυκλοφορούν. Ωστόσο δει το ανάποδο, να καταλάβεις ότι δεν μπορείς και πρέπει να το πιστέψεις και έτσι θα προχωρήσεις. Αυτό είναι το πρώτο βήμα, το πιο ας πούμε σημαντικό στον αγώνα πνευματικό, είναι το πρώτο βήμα, το ξεκίνημα. Η αρχή λέει είναι το ίμιση του παντός, το λέει και ο λαός. Η αρχή είναι να απορρίψεις τον εαυτό σου, να αρνηθείς δηλαδή κάθε ιδέα ότι μπορείς κάτι να κάνεις μόνος σου. Αν μείνεις τώρα σε αυτό, χάθηκες μόνο με αυτό. Να πεις ότι δεν έχω καμιά ελπίδα στον εαυτό μου, ή να πας να φοντάρεις, έτσι, να πεις ότι πλέον δεν υπάρχει σωτηρία για μένα, να απελπιστείς από όλα και φυσικά έτσι δεν προχωράς. Πρέπει να έχεις πάντα μαζί και το δεύτερο όπλο που είναι η τέλεια ελπίδα στον Θεό. Εγώ δεν μπορώ, αλλά πάντα μπορώ, πάντα ισχύω, εν τω δυναμώντι με Χριστό, το που λέει ο Πρόεδρος Φάουλος. Μπορώ τα πάντα με τη δύναμη του Χριστού και είμαι παντοδύναμος. Έτσι είναι το δεύτερο όπλο, η τέλεια ελπίδα στον Θεό. Όταν κανείς πιστεύει ότι ο Θεός είναι παντοδύναμος, ότι είναι πανάγαθος, ότι είναι πανσοφός, έτσι, τότε έχει βάση η ελπίδα του. Έτσι, γιατί ο Θεός έχει αγάπη άπειρη και έχει δύναμη άπειρη και έχει σοφία άπειρη. Λοιπόν, όταν κανείς ανοίγεται στον Θεό, μετέχει σε αυτά τα πράγματα, στην αγαθότητα του Θεού, στη δύναμη του Θεού, στη σοφία του Θεού. Παίρνει δηλαδή αυτά όλα και ανάλογα με το πόσο δεικτικός είναι, τα φανερώνει στη ζωή του. Βλέπετε, οι Άγιοι, ας πούμε, πετούσαν. Ο Άγιος Μάξιμος που είχαμε εδώ στο Καλλιτσοκαλύβιο, πετούσε στην κυριολεξία. Πώς πετούσε, σαν αεροπλάνο. Είχε αυτό το χάρισμα από τον Θεό. Είχε το χάρισμα, ας πούμε, το προορατικό. Να σου προφητεύει τη ζωή σου, να σου λέει τι θα γίνει στο μέλλον σου. Είχε το χάρισμα το διορατικό. Και τόσοι άλλοι Άγιοι. Ανέστηναν νεκρούς. Έβγαζαν δαιμόνια. Όλα αυτά τι είναι, παραφανερώσεις της παντοδυναμίας του Θεού, γιατί φυσικά δεν τα κάνανε μόνοι τους. Ο Θεός τα έκανε μέσα από αυτούς. Γιατί εμείς δεν τα κάνουμε. Έτσι, γιατί δεν μετέχουμε σε αυτή τη δύναμη του Θεού, την άπειρη, λόγω των αμαρτιών μας, λόγω του ότι δεν έχουμε, ας πούμε, καθαρίσει την καρδιά μας και να έρθει ο Θεός και να μας θα δώσει και εμάς αυτά. Μετέχοντας λοιπόν σε αυτές τις ενέργειες, μπορείς τα πάντα. Και είναι αυτό το δεύτερο βήμα, η τέλεια ελπίδα στο Θεό. Και να λες, αυτό που λέει ο λαός, το προέχει ο Θεός, αυτό είναι ακριβώς η ελπίδα. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό. Σήμερα οι άνθρωποι καταθλίβονται επειδή, ας πούμε, δεν έχουν λεφτά ή δεν έχουν δουλειά. Ή σου λέει, δεν έχω αποκατασταθεί ακόμα, σου λένε οι νέοι. Και τι θα γίνει. Δεν πρέπει. Ανοίξου στον Θεό. Δεν μπορεί ο Θεός να σε αποκαταστήσει, να σε δώσει 1000 ευρώ, ας πούμε, τι είναι για το Θεό. Τα πάντα έχει. Αλλά μένουμε στον εαυτό μας, γι' αυτό απελπιζόμαστε. Έτσι. Γιατί έχουμε ελπίδα στον εαυτό μας και σου λέει τώρα να δουλέψω για να έχω. Και βλέπεις ότι δεν μπορείς να έχεις, ακόμα και αν δουλεύεις, ή βλέπεις ότι δεν μπορείς και να δουλέψεις. Και απελπίζεσαι μετά. Γιατί δεν έχεις ελπίδα στον Θεό, έχεις την ελπίδα στον εαυτό σου. Και βλέπεις την ανεπάρκεια του εαυτού σου και τα χάνεις μετά. Λοιπόν, αυτά τα δυο τα είχαμε αναλύσει για να μην τα επαναλαμβάνω πάλι αυτά που είχαμε πει στη Θεσσαλονίκη. Τα δύο πρώτα όπλα,
Και να δούμε το τρίτο όπλο που λέει να αγωνίζεσαι πάντοτε. Τι σημαίνει αυτό τώρα να αγωνιζόμαστε πάντοτε? Λέει εδώ ο Άγιος Νικόδημος ότι δεν θα μπορέσουμε να νικήσουμε, αλλά αντίστοιχα θα πάθουμε πολλά κακά, πολλές συμφορές, αν μείνουμε μόνο σε αυτά τα δύο όπλα που είπαμε προηγουμένως, στο να έχουμε τέλεια ελπίδα στον Θεό και τέλεια απελπισία στον εαυτό μας. Δεν είναι αρκετά. Πρέπει να πάρεις και το τρίτο όπλο που είναι το να αγωνίζεσαι, το να γυμνάζεσαι, το να ασκήσει. Και αυτή η γυμνασία, αυτή η άσκηση, αυτός ο αγώνας γίνεται εν πρώτης με το νου και με τη θέληση. Δηλαδή είναι μια γυμνασία, μια άσκηση του νου και της θέλησης του ανθρώπου, ο πνευματικός αγώνας. Και πρώτα-πρώτα λέει το νου μας πρέπει να τον φυλάμε, να τον διαφυλάτουμε από την αγνωσία, από την έλλειψη της γνώσης, της αληθινής γνώσης, η οποία αυτή η αγνωσία είναι, ας πούμε, αυτή που τον σκοτίζει, που τον θολώνει και του γίνεται εμπόδιο στο να γνωρίσει την αλήθεια, που είναι το αντικείμενο του νου. Ο νους, ας πούμε, έχει σαν αντικείμενο την αλήθεια, ψάχνει να βρει την αλήθεια και πρέπει να είναι φωτισμένος, δηλαδή να την έχει την αλήθεια. Και γι' αυτό είναι ανάγκη να τον γυμνάζουμε για να γίνεται λαμπρός και καθαρός, να φεύγει το νέφος, το σκοτάδι της άγνοιας, για την οποία λέγαμε και άλλες φορές ότι είναι το πρωταρχικό κακό, η άγνοια που έχουμε, το σκοτάδι του νου. Και για να φύγει αυτή η άγνοια χρειάζεται ένας αγώνας. Χρειάζεται να προσπαθούμε να γίνεται ο νους λαμπρός και καθαρός, να μπορεί να διακρίνει καλά εκείνα που μας χρειάζονται για να καθαρίσουμε την ψυχή μας από τα πάθη και να τη στολίσουμε με τις αρετές. Οι πατέρες ονομάζουν το νου σαν τον οφθαλμό της ψυχής, το μάτι της ψυχής. Όταν το μάτι είναι θολωμένο, έχει κάποια πάθηση, όλο το σώμα δυσκολεύεται, δεν βλέπει ο άνθρωπος, δεν μπορεί να περπατήσει σωστά κλπ. Σκοντάφτη. Έτσι και το μάτι της ψυχής όταν είναι θολωμένο από τα πάθη, από τις κακίες, από την άγνοια κυρίως, από το ότι δεν ξέρει την αλήθεια, έτσι, και δεν δέχεται την αλήθεια που είναι ο Χριστός, σε τελευταία ανάλυση το είπε ο ίδιος, ότι εγώ είμαι η αλήθεια. Όταν λοιπόν ο νους δεν έχει κοινωνία με τον Χριστό, είναι στο σκοτάδι. Και όταν είναι στο σκοτάδι τα μάτια μας, έτσι καταλαβαίνετε ότι όλος ο άνθρωπος είναι στο σκοτάδι. Έτσι στο νου, όταν είναι στο σκοτάδι, όλη η ψυχή του ανθρώπου είναι στο σκοτάδι. Έτσι και ο άνθρωπος μοιάζει με έναν τύφλο, ο οποίος προσπαθεί να περπατήσει. Τι να περπατήσει ο καημένος? Και αυτή η λαμπρότητα του νου, το πώς θα γίνει τώρα να είναι υγιής ο νους και λαμπρός και φωτεινός, αυτή τη λαμπρότητα την παίρνει με δύο τρόπους, λέει ο Άγιος Νικόδημος. Ο πρώτος τρόπος, που είναι και ο πιο αναγκαίος, είναι η προσευχή. Με την οποία προσευχή τι κάνουμε? Παρακαλούμε το Άγιο Πνεύμα να καταδεχθεί να χύσει το φως του μέσα στις καρδιές μας. Ένας Άγιος μεγάλος Αγιορείτης, ο Άγιος Γρηγόρης του Παλαμάς, έκανε αυτή την προσευχή. Παναγία μου, φώτισέ μου το σκοτάδι μου. Φώτισέ μου το σκότος. Φώτισέ μου το σκότος. Και μετά πολλά που τα έλεγε τώρα και συνέχεια φώτισέ μου το σκότος, το εμφανίστηκε η Παναγία μαζί με τον Άγιο Ιωάννη τον Θεολόγο. Και το λέει, τι φωνάζει συνέχεια και λες φώτισέ μου το σκοτάδι κλπ. Τι εννοείς, τι θέλεις? Λέει, Παναγία μου, αυτό δεν θέλει και ο Θεός να καθαρίσουμε μέσα μας, να έρθει ο ίδιος? Και το είπε, Παναγία, από εδώ και μπρος εγώ θα σε προστατεύω. Έτσι, δηλαδή με αυτή την αδιάρρητη προσευχή που έκανε αυτός ο Άγιος, καθάρισε το νου του και μπορούσε μετά να δέχεται τις λάμψεις του Αγίου Πνεύματος. Είναι το πρώτο λοιπόν, το αναγκαίο, γιατί πρέπει να ξέρουμε ότι ο νους του ανθρώπου γι' αυτό είναι πλασμένος, για να προσεύχεται, για να λειτουργεί μπροστά στον Θεό. Εμείς τον διαστρέψαμε, ας πούμε, και τον βάζουμε να λειτουργεί υποταγμένος
στον εγκέφαλο, στη διάνοια, στις σκέψεις που έρχονται στις αισθήσεις. Και αυτό βέβαια είναι κάτι πολύ κατώτερο. Ο νους έχει σαν έργο να βλέπει τον Θεό δια της προσευχής. Έτσι λοιπόν, το πρώτο για να μπορέσει να καθαρίσει ο νους είναι να τον βάλουμε να προσεύχεται. Αυτό που λέμε να κάνουμε είναι ωραία προσευχή, αυτό εννοούμε. Και αυτή είναι ωραία προσευχή, είναι ακριβώς η οποία δίνει φως στον άνθρωπο και ο άνθρωπος μπορεί να βλέπει μετά. Ένας άνθρωπος που δεν προσεύχεται δηλαδή είναι τυφλός, γιατί ο νους του είναι τυφλός. Έτσι λοιπόν, αν παρακαλούμε με την προσευχή το Άγιο Πνεύμα, θα έρθει και θα μας πει να δούμε τον Θεό. Και βεβαίως θέλει το κάμι αν ζητήσουμε μόνο τον Θεό και κάνουμε μόνο το δικό του θέλημα και αν υποτάξουμε κάθε πράγμα στη συμβουλή και ερώτηση των έμπειρων και πνευματικών μας πατέρων. Όλα αυτά δηλαδή, το να κάνεις προσευχή πρέπει να συνοδεύονται και με την υπακοή. Έτσι, γιατί αλλιώς μπορεί να κάνεις προσευχή υπερήφανη, οπότε πάλι δεν έρχεται ο Θεός. Πρέπει να προσπαθείς λοιπόν να υποτάσεις το θέλημά σου με ταπείνωση στο θέλημα του Θεού. Κάνεις και προσευχή και ρωτάς και το πνευματικό σου για όλα, οπότε η προσευχή γίνεται καρποφόρα και έρχεται ο Θεός σε αυτή την ταπεινή προσευχή και ανταποκρίνεται. Ο πρώτος τρόπος λοιπόν είναι αυτός, να λαμπρύνεις το νου σου δια της προσευχής, της ταπεινής. Ο δεύτερος τρόπος τώρα για να γυμνάσουμε το νου μας και για να τον έχουμε έτσι καθαρό, ώστε να έχουμε αυτή την αλήθεια μέσα μας, είναι να κάνουμε, λέει ο Άγιος Νικόδημος, μια πατατινή γύμναση βαθιάς σκέψης και θεωρίας των πραγμάτων, για να γνωρίσουμε με αυτή τη βαθιά σκέψη και θεωρία ποια πράγματα είναι καλά και ποια είναι κακά. Έλεγε ο μακαριστός πατήρ Παΐσιος ότι σήμερα οι άνθρωποι παίρνουν αποφάσεις χωρίς να κάνουν δύο βήματα βασικά προηγουμένως. Πρώτον να προσευχηθούν και δεύτερον να σκεφτούν. Γι' αυτό και αυτό το κάνουμε. Έτσι λέει οι άνθρωποι σήμερα, ούτε προσεύχονται ούτε σκέφτονται. Αυτά είναι ακριβώς τα δύο πράγματα που χρειάζεται για να έχεις καθαρό νου. Να σκεφτείς βαθιά τα πράγματα αφού κάνεις προσευχή είναι το δεύτερο. Και να γνωρίζεις με αυτή τη βαθιά σκέψη και θεωρία ποια είναι πραγματικά καλά και ποια είναι κακά. Όχι καθώς τα κρίνει σφαλερός η αίσθηση και ο κόσμος. Όχι όπως τα λέει ο κόσμος ότι είναι καλό αυτό. Έτσι, γιατί πολλά που λέει ο κόσμος, για να σας πω όλα, είναι τα αντίθετα από αυτά που λέει ο Θεός. Το 99% από αυτά που κυκλοφορούν στον κόσμο είναι τα αντίθετα από αυτά που λέει το Ευαγγέλιο. Λοιπόν, δεν πρέπει κανείς να τα δέχεται αβασάνιστα όλα αυτά που κυκλοφορούν. Η μόδα, ας πούμε, υποβάλλει έναν τρόπο ζωής. Η τηλεόραση επίσης. Η γειτονιά, ξέρω εγώ, η κοινωνικό σου περίγυρος επίσης. Η μάνα σου, ο πατέρας σου, ξέρω εγώ, η οικογένειά σου επίσης. Όλα αυτά όμως τα πέρασες από το φίλτρο που λέγεται, ας πούμε, θέλημα του Θεού, που λέγεται πνευματικός. Ρώτησες αν αυτά όντως τα λέει και ο Θεός. Αυτό λέει εδώ ο Άγιος λοιπόν. Μην κρίνεις επιφανειακά τα πράγματα, όπως τα λέει ο κόσμος ή όπως τα λένε οι αισθήσεις σου, ας πούμε. Αλλά όπως τα κρίνει ο ορθός λόγος, δηλαδή η λογική, και το Πνεύμα το Άγιο, κυρίως αυτό. Το Άγιο Πνεύμα, δηλαδή οι γραφές. Γιατί το Άγιο Πνεύμα μιλάει μέσα από τις γραφές, μέσα από την Αγία Γραφή, μέσα από τους πατέρες και μέσα από τη διδασκαλία της Εκκλησίας μας. Αυτά πρέπει να είναι τα κριτήριά μας δηλαδή για κάθε τύπο κυκλοφορεί ή που έρχεται και σαν σκέψη μέσα μας. Όταν αυτή η σκέψη και η θεωρία γίνει ορθή και καθώς πρέπει, μας κάνει να γνωρίσουμε καθαρά ότι χρωστάμε να έχουμε σαν ένα τίποτε όλα αυτά τα μάτια και ψευδή που αγαπάει ο τυφλός και διεφθαρμένος κόσμος. Έτσι ο κόσμος τι αγαπάει, ας πούμε, τη μάταιη δόξα
αυτό που λέει ο κόσμος, να έχεις πρεστής, να έχεις image, πώς το λένε και λοιπά, εικόνα έτσι προς τα έξω, να φαίνεσαι καλός. Άλλο τι είσαι τώρα, δεν έχει σημασία το τι είσαι, τι φαίνεται. Αυτό είναι ο κόσμος. Να έχεις χρήματα, η αγάπη στην ύλη, να έχεις αγαθά, και η τεχνολογία μας δίνει ο κολλήλα, και να έχεις και ειδονή, να περάσεις καλά. Αυτό το κρύο πράγμα που σου λέει, να περάσεις καλά. Έτσι. Και εξαντλείται η ζωή σου σε αυτό, στο να περνάς καλά. Τίποτα άλλο. Για όλα αυτά, αν τα δεις με το μάτι του Θεού, θα δεις ότι δεν είναι τίποτα. Δεν αξίζει τίποτα. Μπροστά σε αυτό, καλείσαι να ζήσεις και να γευτείς, όντας σε κοινωνία με τον Θεό. Οι τιμές και οι δονές και ο πλούτος του κόσμου δεν είναι άλλο παρά ματαιότητα και θάνατος της ψυχής. Οι πατέρες μας μίλησαν για αυτές τις τρεις αγάπες, την αγάπη της δόξης, δηλαδή της ύλης, του πλούτου, των χρημάτων, η δεύτερη και η τρίτη αγάπη της ειδονής, είναι τα τρία, οι τρεις κυρίαρχες αρρώστιες του ανθρώπου. Οι τρεις κυρίαρχες αρρώστιες της ψυχής μας, από τις οποίες γεννιούνται όλες οι άλλες αρρώστιες της ψυχής μας, από εκεί γεννιέται και το άγχος και η ανασφάλιση και οι φοβίες και η δυστυχία που έχουμε και η λύπη που έχουμε και η κατάθλιψη και όλα που υποφέρει σήμερα ο σύγχρονος άνθρωπος γεννιόνται από αυτές τις τρεις άρρωστες αγάπες. Τα τρία φιλ, λέγαμε και άλλοτε. Φιλιδονία, φιλαργυρία και φιλοδοξία. Έτσι αυτά που λατρεύει ο κόσμος είναι ματαιότητα. Οι ύβρις και οι δυσφημίες που μας κάνει ο κόσμος προξενούν την αληθινή δόξα. Και προσέξτε, και αυτά που μισεί ο κόσμος, αυτά είναι τα πραγματικά καλά. Ο κόσμος σου λέει, κοίταξε, μη σε προσβάλλουμε, μην τυχόν και βγάλεις κακό όνομα, είναι ό,τι χειρότερο. Μην τυχόν και σε βρίσκουν, ας πούμε, σου κάνουν μια παρατήρηση, γιατί θα σε προσβάλλουν και θα χάσεις την αξιοπρέπειά σου. Αυτά όμως ακριβώς λέει ο Χριστός ότι είναι που μας δίνουν την αληθινή δόξα. Οι ατιμίες, οι ύβρις, οι περιφρονήσεις. Μακάρι είστε, λέει, όταν ονειδήσωση και διώξω είστε, μακάρι, όταν σας ντροπιάσουν, σε καταδιώξουν, είναι κοινέ μου, επειδή είστε δικοί μου. Λέει ο Χριστός, όχι επειδή κάνεις κακίες τότε, βέβαια δεν κερδίζεις. Αλλά όταν ονειδιστείς, υβριστείς, επειδή είσαι του Χριστού. Όταν σε ειρωνευτούνε, επειδή δεν θες να πεις ψέματα, ας πούμε. Ναι, σου λέει, τι χαζός άνθρωπος είναι αυτός. Δεν λέει ένα ψέμα εκεί για να κερδίσει τόσα εκατομμύρια. Όχι. Για τον κόσμο όντως είσαι χαζός. Ή ας πούμε σου λέει άλλος γιατί δεν υπερασπίζεται τον εαυτό του, ενώ τον αδικούν έτσι κατάφορα. Ναι. Για τον κόσμο είσαι χαζός. Αλλά αυτά ακριβώς είναι που προξενούν στον χριστιανό την αληθινή δόξα. Και οι θλίψεις είναι αυτές που φέρνουν τη χαρά. Και το να συγχωρούμε τους εχθρούς μας, τους κάνουμε καλό, είναι μεγαλοψυχία. Και μια από τις μεγαλύτερες ομοιώσεις με τον Θεό. Έτσι, ο κόσμος θεωρεί αδιανόητο να αγαπήσεις τον εχθρό σου. Σου τι χαζός είσαι. Το πολύ πολύ να σου πει, εντάξει, περιφρόνησέ τον. Αλλά να τον αγαπήσεις, που δεν είναι. Να του κάνεις καλό δηλαδή. Αυτόν ο οποίος σε αδικεί και σε βλάπτει. Και όμως αυτό είναι που θέλει ο Χριστός. Όχι απλώς να τον ανεχτείς. Αλλά να τον αγαπήσεις. Δεν σου βγαίνει πάντα, να τον αγαπήσεις. Γιατί δεν χτυχάζει από μέσα σου. Ναι. Γιατί δεν μας βγαίνει. Γιατί ακριβώς είναι άρρωστος ο νους μας. Έτσι, ο νους μας είναι επηρεασμένος από το νέφος το κοσμικό. Το σύννεφο αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Τις αντιλήψεις του κόσμου. Σου λέει ο κόσμος τι χαζός είσαι. Ο νους μας είναι σκοτισμένος. Αν ο νους φωτιστεί και διαβάζει το Ευαγγέλιο που λέει τι. Λέει, όσοι, αυτό που θέλεις να σου κάνουν οι άνθρωποι, να κάνεις και εσύ. Έτσι, αυτός είναι ο κανόνας του Ευαγγελίου. Όχι αυτό που δεν θέλεις να σου κάνει να μην το κάνεις. Αυτό είναι της Παλαιάς Διαθήκης, είναι πρόχριστο. Το μετά Χριστόν της Καινής Διαθήκης είναι να κάνεις τους άλλους αυτό που θέλεις να σου κάνουν. Λοιπόν, θέλεις να σε ανέχονται, θέλεις να σε υπομένουν, θέλεις να σε αγαπάνε. Κυρίως αυτό θέλουμε. Δεν το θέλουμε. Εσύ λέει αγάπησε εσύ.
Αλλά δεν το έχουμε βάλει στο νου μας βαθιά αυτό το μήνυμα του Ευαγγελίου. Έτσι. Και σου λέει, τουλάχιστον να είσαι μες στην ησυχία μου. Λέει ο Γιώργος. Το ίδιο πράγμα δεν μας το πω παράδειγμα και με την γιατί. Δεν είναι ακριβώς το ίδιο, για σκέψου να δεις. Όσοι μισείς, εταίρο μη πείσεις, λέει στην Παραδοχή. Αυτό που μισείς εσύ μην το κάνεις τον άλλον. Ας πούμε, δεν θέλεις να σε κλέβουν, ας πούμε. Μην κλέβεις κι εσύ. Αλλά στην Κοινή Διαθήκη τι λέει. Βγάλε τα λεφτά σου και δώστα. Πρέπει να το κάνεις. Δηλαδή, όχι απλώς να μην κλέψεις, αλλά να δώσεις κιόλας. Κατάλαβες, αυτό που θέλεις να σου κάνει, δηλαδή όταν εσύ έχεις μια ανάγκη, θέλεις ο άλλος να σου δώσει. Λοιπόν, σου λέει δώστα. Όταν εσύ πας να ζητήσεις ένα δάνειο, ας πούμε, θες να σου δώσει ο άλλος. Όταν έχετε εκείνος να δανειστεί από εσένα, δώσ' το. Κατάλαβες. Αυτό είναι της Καινής Διαθήκης. Αυτό είναι το συμπλήρωμα του νόμου. Γι' αυτό είπε ο Χριστός, δεν ήρθα να καταργήσω τον νόμο, αλλά να το συμπληρώσω. Και το συμπλήρωμα είναι η αγάπη. Η αγάπη δηλαδή είναι κάτι παθητικό. Εντάξει, δεν κάνω κακό σε κανέναν, αλλά είμαι εντάξει, είσαι εντάξει. Τα χέρια σου είναι καθαρά, μεν, δεν κάνεις κακό, αλλά είναι άδεια. Θέμα να πας στον Θεό με γεμάτα χέρια. Κατάλαβες και τα γεμάτα χέρια γεμίζουν με την αγάπη. Αυτό είναι το συμπλήρωμα της Καινής Διαθήκης. Δεν μπορείς δηλαδή να μένεις αδιάφορος με τον άλλον. Η αδιαφορία είναι αμαρτία. Σου λέει σήμερα ο κόσμος τι λέει, τι με νοιάζει εμένα. Τι με νοιάζει, βγάλω εγώ το φίδι από την πιτρύπα. Έτσι και ο καθένας έχει κλειστεί στον εαυτό του. Κανείς δεν νοιάζει για τον άλλον. Και εδώ το θαυμαστό, ξέρετε ποιοι νοιάζονται. Αυτοί που δεν έχουν. Οι κάτι πολίτε και οι κάτι φτωχοί, αυτοί κάνουν περισσότερη ελεημοσύνη από τους άλλους που έχουν. Έτσι, γιατί λειτουργούν με το Πνεύμα του Θεού. Θα έλεγα για κάποιον που είχε 29 παιδιά είχε και δύο, ξέρω εγώ, πεθερικά και μέσα σε ένα δωμάτιο όλοι. Και αυτός ο καημένος είχε τύψεις γιατί δεν μπορούσε να κάνει ελεημοσύνη. Πολύ. Έκανε λίγος. Έργες στον κύριο Παΐσιο, δεν μπορούμε λέει να. Κατά τα άλλα κοιμόντουσαν εκ περιτρόπης, δεν μπορούσαν να κοιμηθούν όλοι ταυτόχρονα. Δεν χωράγανε. Ξαπλώνανε με βάρδιες. Και όμως αυτός πονούσε που δεν μπορούσε να κάνει ελεημοσύνη. Όσοι ήθελε, δηλαδή. Καταλαβαίνετε τώρα. Ναι. Γιατί ο νους του ήταν όντως φωτισμένος, δεν ήταν σκοτισμένος από τα κοσμικά δεδομένα. Έτσι, η μεγαλύτερη ομοίωση με τον Θεό είναι ακριβώς αυτό, να συγχωρίζεις και να αγαπήσεις τους εχθρούς σου. Βλέπετε δηλαδή πώς είναι στον αντίποδα οι αντιλήψεις του κόσμου με τις αντιλήψεις με την αλήθεια. Όχι με την αντίληψη της Εκκλησίας, γιατί λέμε εκεί ποια είναι η άποψη της Εκκλησίας. Κοντά σε άλλες απόψεις να βάλουμε και την άποψη του Θεού, ας πούμε, και να διαλέξουμε. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Η Εκκλησία είναι η αλήθεια. Έτσι, γιατί είναι ο Χριστός. Ότι περισσότερο ισχύει το να καταφρονήσει τι στον κόσμο παρά να είναι εξουσιαστής όλο του κόσμου. Βλέπετε πού το εκτιμάει αυτό ο κόσμος. Να καταφρονήσει τον κόσμο είναι αυτό που κάνει ο μοναχός κατ' εξοχήν δηλαδή. Που απαρνείται όλο τον κόσμο και σου λέω θα πάω σε ένα βουνό και δεν με ενδιαφέρει για τα αγαθά αυτά του κόσμου. Για τον κόσμο αυτός είναι τρελός. Έτσι δεν είναι, σου λέει τι. Θυσίασε τα πτυχία του, την καριέρα του, την περιουσία του, άφησε τους δικούς του, άφησε όλο τον κόσμο, τις ανέσεις, όλα αυτά. Ναι. Για το Θεό όμως αυτός είναι πολύ μεγάλος. Παρά να γίνεις εξουσιαστής όλου του κόσμου, να γίνεις Κρίσος ας πούμε και να κινείς τα νήματα του κόσμου. Και τι έγινε. Σήμερα θα είσαι, αύριο θα σε βρίζουν οι ίδιοι αυτοί. Ότι το να υπακούσει τι θεληματικός είναι μια πράξη πλέον μεγαλόψυχος και γενναία, παρά το να υποτάσσει και να προστάζει μεγάλους βασιλείς. Τι λέει εδώ, ας πούμε, ο Άγιος. Το να κάνεις υπακοή σε ένα γέροντα, ας πούμε, στο πνευματικό σου, είναι πολύ πιο μεγάλο από το να υποτάσσεις και βασιλείς ακόμα και να δίνεις εντολές και να κυβερνάς τον κόσμο. Έτσι, γιατί το να υποταχθείς σημαίνει να κόψεις το θέλημά σου, να κόψεις τον εγωισμό σου, να κόψεις την κατεξοχήν αρρώστια που έχουμε και αυτό είναι που αρέσει στο Θεό πολύ περισσότερο από το να εξουσιάζεις, ας πούμε, και να είσαι περηφάνη. Είναι ό,τι χειρότερο.
Και συνεχίζει ο Άγιος για να μας δώσει να καταλάβουμε τι σημαίνει να φωτιστεί ο νους μας και τι είναι το σκοτάδι που κυκλοφορεί στον κόσμο. Όλα αυτά που λέμε δηλαδή είναι ακριβώς οι δύο αυτές καταστάσεις. Από τη μια είναι ο κόσμος που λέει όλα αυτά που λέμε και από την άλλη ο Θεός που λέει τα αντίθετα. Και συνεχίζει ο Άγιος. Η ταπεινή γνώση του εαυτού μας πρέπει να τιμάται περισσότερο από το ύψος όλων των επιστημών. Έτσι, ο κόσμος σήμερα εκτιμάει ποιους τους καθηγητές πανεπιστημίου, ξέρω εγώ, τους νομπελίστες, αυτούς που έχουν διδακτορικά, που είναι πρώτοι, ξέρω εγώ, στις εφευρέσεις κλπ, στα εργαστήρια κλπ, στα προγράμματα και βλέπουν, φαίνονται στη τηλεόραση και όλα αυτά. Ο Θεός λέει ότι πολύ πιο μεγάλη αξία για μένα έχει αυτός που έχει φτάσει να γνωρίσει όχι το σύμπαν και τα αστέρια και ξέρω εγώ τις μικροδομές της ύλης και όλα αυτά τα επιστημονικά, αλλά έχει φτάσει να γνωρίσει τον εαυτό του και να καταλάβει ότι είναι ένα τίποτα. Γιατί αυτό σημαίνει να γνωρίσει τον εαυτό σου, να καταλάβεις ότι είσαι το μηδέν. Αυτή είναι η αληθινή γνώση του εαυτού μας, λέει ο Ιερός Χρυσόστομος. Έτσι, να φτάσει δηλαδή στην ταπείνωση. Αυτός είναι ο πραγματικά μεγάλος. Γι' αυτό είπε πάλι ο Χριστός μας ότι αν δεν γίνεται σαν τα παιδιά, ταπεινοί δηλαδή, δεν μπορείτε να μπείτε στη Βασιλεία. Έτσι. Για τον κόσμο τώρα, σου λέει τι είναι αυτά τα πράγματα που λες. Να γνωρίσεις τον εαυτό σου είναι πιο μεγάλο από το να γνωρίσεις όλες αυτές τις επιστήμες και όλα αυτά τα υπέροχα τέλος πάντων που μας αποκαλύπτει η επιστήμη. Ναι, είναι πιο μεγάλο. Ένας γέροντας δηλαδή, ένας αγράμματος, όπως είναι ο πατήρ Πορφύριος, είναι πολύ πιο μεγάλος από έναν πανεπιστήμονα. Γιατί αυτός ο πατήρ Πορφύριος είχε φτάσει στην ταπείνωση. Ότι το να νικήσουμε και να νεκρώσουμε τα θελήματά μας και τις ωρέξεις μας, όσο και αν είναι μικρές, είναι άξιο μεγαλύτερο επένου παρά το να καταπολεμήσουμε πολλά κάστρα, να κατατροπώσουμε δυνατά στρατόπεδα με τα άρματα στα χέρια και το να κάνουμε, προσέξτε, και θαύματα ακόμα ή και να αναστήσουμε νεκρούς. Πιο μεγάλο και από αυτό είναι να κόψεις μια δυναμία σου, να κόψεις ένα ελάττωμά σου. Αυτό αρέσει πολύ περισσότερο στον Θεό. Βλέπετε πως, ας πούμε, είναι στον αντίποδα αυτά που λέει ο Χριστός από αυτά που λέει ο κόσμος. Έτσι, δεν είναι τόσο μεγάλο δηλαδή να αναστήσει νεκρούς, όσο το να χαλιναβολήσεις μια δυναμία σου. Έχεις γαστριμαρία, ξέρω, να την καταπατήσεις. Έχεις πολυλογία, έχεις θυμό. Κόψε τον. Αυτό έχει πολύ μεγαλύτερη αξία παρά από το να αναστήσεις ένα νεκρό. Αν κανείς δηλαδή αυτά δεν τα δει, καταρχάς πρέπει να τα ξέρει για να τα προσπαθήσει. Γι' αυτό λέει ο Άγιος, το πρώτο πρέπει να κάνεις είναι να φύγει η άγνοια. Και η άγνοια φεύγει, να ένας τρόπος με αυτό που κάνουμε. Μελετάς, ακούς μια πνευματική ομιλία. Είναι το πρώτο βήμα. Αν δεν φύγει η άγνοια, μετά πώς να αγωνιστείς να τα αποκτήσεις όλα αυτά τα ωραία. Πώς να αγωνιστείς να αποκτήσεις, ας πούμε, την ταπεινή γνώση του εαυτού σου. Πώς να αγωνιστείς να κόψεις τα ελαττώματά σου. Γι' αυτό το πρώτο που πρέπει να προσπαθεί κανείς είναι κάθε μέρα να φωτίζει το νου του με τη μελέτη και με την προσευχή. Αυτά τα δύο. Μην ξεκινάς τη μέρα σου χωρίς να διαβάσεις λίγο Αγία Γραφή, ας πούμε. Ή μια σελίδα από ένα βιβλίο, από ένα πατέρα της Εκκλησίας. Και δόξα Θεώ, βιβλία σήμερα έχουν πάρα πολλά. Έτσι. Φωτίζει το νου σου. Ο πατήρ Πορφύριος πολύ την μελέτη την εκτιμούσε. Και ο πατήρ Παΐσιος. Θυμάμαι, μου έλεγε, τον ευεργετινό μην τον αφήνεις από τα χέρια σου. Και το ευεργετινός είναι πρακτικό βιβλίο, με περιστατικά από τη ζωή των ευχαριστών. Έτσι, και σας το συνιστώ και εσάς. Και μερικά από τους Αγίους, αλλά και με περιστατικά. Και είναι καταχωρημένο κατά κεφάλαια πνευματικής πρόοδος. Μέσα αρχίζει από τη μετάνοια, τι είναι μετάνοια, πώς πρέπει να μετανοεί κανείς και σε πάει σιγά σιγά τα διάφορα βήματα που πρέπει να κάνεις μέχρι να φτάσεις σε πολύ ψηλά σκαλοπάτια πνευματικής ζωής. Έτσι λοιπόν με τη μελέτη και την προσευχή φυλάμε το νου μας από την άγνοια, τον απαλλάσσουμε από την άγνοια που είναι το πρωταρχικό κακό. Έτσι μετά
Και μπορείς, κοιτάξτε, να έχεις σωστά κριτήρια. Σου λέει ο άλλος, ξέρω εγώ, το πρώτο προηγουμένως, να έχεις αυτοπεποίθηση. Να έχεις, λέει η ψυχολογία σήμερα, αυτοεκτίμηση. Σου λείπει, λέει, αυτοεκτίμηση, λέει, αυτό είσαι άρρωστος. Ενώ το ανάποδο είναι. Έτσι. Άμα έχεις αυτοεκτίμηση, τότε αρρωσταίνεις. Γιατί η αυτοεκτίμηση σημαίνει να έχεις εγωισμό, να έχεις υπερηφάνεια, που είναι η κατεξοχήν αρρώστια. Αλλά πώς θα το κρίνεις σωστά, δεν έχεις διαβάσει αυτά που λέει ο Θεός. Έτσι, και αυτά που λέει οι πατέρες. Που λέει, ας πούμε, ο προφήτης Ιερεμίας, ότι είναι καταραμένος αυτός που έχει πεποίθηση σε άνθρωπο ή στο βραχιώνά του. Στη δύναμή του δηλαδή. Γίνεσαι καταραμένος μπροστά στον Θεό. Φεύγεις από τον Θεό, δηλαδή, όχι μόνο φεύγεις. Τραβάς τους κεραυνούς, θα λέγαμε το Θεό, αν και ο Θεός δεν έχει κεραυνούς κλπ. Αλλά χωριζόμενος από τον Θεό, έτσι μετά είσαι ανοιχτός σε όλες τις δαιμονικές ενέργειες. Και όταν λείπει ο Θεός, φυσικά έρχεται ο πονηρός. Και μπορεί να σε βλάψει ανά πάσα στιγμή. Γι' αυτό κατ' εξοχήν άνθρωποι που, ας πούμε, παθαίνουν ψυχικές νόσους, είναι υπερήφανοι. Αν το ψάξεις στο βάθος, θα δεις υπάρχει υπερηφάνεια. Και πίσω από την κατάθλιψη και πίσω από τη σχιζοφρένεια. Από όλα αυτά τα ψυχιατρικά. Έτσι, υπάρχει μεγάλη ιδέα στον εαυτό μας. Υπάρχει αυτοπεποίθηση δηλαδή. Γι' αυτό και αυτοί που έχουν και λίγο αυξημένο IQ, έτσι, τρελαίνονται εύκολα. Γιατί ακριβώς υπάρχει υπερηφάνεια. Και ξέρετε, αυτά δεν είναι δικά μου, σας λέω, τα λένε οι Άγιοι, οι οποίοι είχαν το χωρισμό του Αγίου Πνεύματος. Λέει ο Άγιος Ιωάννης Κλίμακος δηλαδή, ότι από την καινοδοξία ο άνθρωπος πάει στην υπερηφάνεια. Όταν δηλαδή αγαπήσεις τη δόξα, αγαπήσεις το να φαίνεσαι καλός και λοιπά, όλα αυτά που αγαπάει ο κόσμος, την καλή ιδέα του κόσμου, το να λένε καλά λόγια για σένα, το να σε επαινούν, να σε κολακεύουν, να το αγαπήσεις αυτό και το επιδιώξεις. Το επόμενο βήμα είναι να πας στην υπερηφάνεια, που είναι η νόσος του διαβόλου, που είναι ακόμα πιο βαρύ πράγμα. Αν τώρα την υπερηφάνεια την θελήσεις, την καλλιεργήσεις κλπ, δεν την πολεμήσεις, το επόμενο βήμα είναι η τρέλα. Είναι η έκσταση των φρενών. Το λέει ο Άγιος Ιωάννης Κλίμακος. Οι Άγιοι δεν λαθεύουν. Γιατί δεν λαθεύουν? Γιατί δεν τα λένε από μόνοι τους. Τα λένε με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Μήπως κάτι μέχρι εδώ θέλετε να διευκρινίσουμε? Αυτή η ασθένεια που αρχίζει είναι σχηματίζει με την τρέλα, δηλαδή. Αυτό έχει και ρόλο το αγκέφαλος, έτσι. Υπάρχουν κάποιες ουσίες. Ναι. Διακρίνουμε σωστά τα πράγματα και με ποιο τρόπο μπορούμε να τα γνωρίζουμε. Τώρα κοιτάξτε πώς εμβαθύνει ο Άγιος και μας λέει την αιτία για την οποία είμαστε σκοτισμένοι. Γιατί δεν βλέπουμε σωστά, δεν έχουμε διάκριση σωστή. Λέει ο Άγιος ότι η αιτία που δεν βλέπουμε σωστά όλα αυτά τα πράγματα, είπαμε μερικά προηγουμένως, είναι γιατί δεν τα στοχαζόμαστε στο βάθος τους ποια είναι, αλλά πιάνουμε αγάπη ή μίσος σε αυτά ευθύς από μόνη την εξωτερική τους θεωρία και επιφάνεια. Αμέσως με το που τα βλέπουμε, που τα θεωρούμε, πιάνουμε αγάπη ή μίσος. Οπότε μπαίνει αμέσως το συναίσθημα. Και ή τα αγαπάμε, χωρίς όμως λόγο, χωρίς λογική, ή τα μισούμε, πάλι χωρίς λόγο, χωρίς λογική. Και αυτό ακριβώς λέει ο Άγιος, είναι η αιτία που δεν τα διακρίνουμε σωστά τα πράγματα.
Δεν τα βλέπουμε δηλαδή ψυχρά. Αλλά αμέσως αφινόμαστε στο συνέστημα και είτε τα αγαπάμε είτε τα μισούμε. Θα το εξηγήσει και ακόμα περισσότερο πιο κάτω. Η αγάπη ή το μίσος, δηλαδή λέει, προλαβαίνουν και σκοτίζουν το νου μας. Και γι' αυτό δεν μπορεί να διακρίνει σωστά όπως είναι στην πραγματικότητα το κάθε τι. Λέει ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος ότι από την αγάπη ή το μίσος συνηθίζει να κλέπτεται η αλήθεια. Τίποτα δεν είναι τόσο ευχάριστο στους ανθρώπους όσο το να μιλάνε για τα ξένα πράγματα. Το λαλίν τα αλότρια, λέει ο Άγιος Γρηγόριος. Και μάλιστα όταν τραβιώνται είτε από εύνοια είτε από μίσος προς αυτά, έλκονται. Από τα οποία, την αγάπη και το μίσος, κλέπτεστε φιλί ως τα πολλά η αλήθεια, από τα οποία κλέβεται η αλήθεια. Βλέπετε, οι άνθρωποι αγαπάνε να μιλάνε για τα ξένα πράγματα και για τους ξένους, για τους άλλους, όχι για τον εαυτό τους, δηλαδή να σχολιάζουν ας πούμε κλπ. Μάλιστα όταν μπει μια αγάπη ή ένα μίσος, το οποίο ελκύει, τους ελκύει προς αυτά, από τα οποία αγάπη και μίσος κλέβεται η αλήθεια. Δεν βλέπει σωστά ο άλλος. Επειδή έχει πιάσει μια άλογη φιλία ή ένα άλογο μίσος στο κάθε τι. Λοιπόν εσύ αδελφέ μου, εάν θέλεις να μην βρει τόπο η πλάνη αυτή στο νου σου, πρόσεχε καλά. Και όταν ή βλέπεις με τα μάτια ή θεωρείς με το νου κανένα πράγμα, οτιδήποτε, κράτη όσον δύνασε τη θέλησή σου και μην την αφήσεις να πιάσει αγάπη ή μίσος σε εκείνο το πράγμα, αλλά θεώρητο με το νου μόνο. Κοίταξε το μόνο με το νου. Έτσι, μην αφήσεις τη θέλησή σου να πιάσει αγάπη ή μίσος, γιατί τότε δεν θα δεις σωστά. Έτσι, να το δεις ψυχρά μόνο με το νου. Προτίτερα δε απ' όλα στο χάσου φρόνημα ότι αν αυτό είναι οδυνηρό και εναντίον στη φυσική σου κλίση, παρακινείσαι από το μίσος να το αποστρέφεσαι. Εάν δε σου προξενεί η δονή, παρακινείσαι από την αγάπη να το θέλεις. Να έχεις υπόψη σου λέει αυτό το πράγμα, ότι όταν αυτό που βλέπεις είναι αντίθετο με τη φυσική σου κλίση, τη φιλαυτία σου δηλαδή, την άρρωστη αγάπη που έχεις στον εαυτό σου, παρακινήσει από τη θέλησή σου να το μισήσεις. Έρχεται ο άλλος και σου λέει, έλα με βοηθήσεις να κάνουμε αυτή τη δουλειά, η γυναίκα σου ξέρω εγώ, αν είσαι παντρεμένος. Εσύ καταλαβαίνεις ότι θα κουραστείς και αμέσως πιάνεις μια αντιπάθεια σε αυτό που σου λέει. Έτσι, ένα μίσος. Πρέπει να το έχεις υπόψη σου αυτό. Να ξέρεις δηλαδή ποιος είναι ο εχθρός σου, η φιλαυτία σου, ο κακός εαυτός σου, και να μην πιάσεις αμέσως μίσος αυτό, αλλά να το δεις με τη λογική. Απλή στάση, η γυναίκα μου και αυτή είναι κουρασμένη. Και αυτή αδύναμο πλάσμα είναι. Μπορεί να κάνει αυτή τη δουλειά τη βαριά. Για να τη βοηθήσω. Αν το δεις έτσι, με την ψυχρή λογική, δεν θα παρασυρθείς από τη φιλαυτία σου να πιάσεις αμέσως και να πεις απαράτα με ξέρω εγώ. Για να θυμώσεις. Έτσι. Να κυριαρχήσει δηλαδή το κακό, το συνέστημα, το μίσος. Έτσι. Και απ' την άλλη να έχεις υπόψη πάλι ότι κάτι που σου προξενεί η δονή σε παρακινεί θέλησή σου να το αγαπήσεις. Αλλά αν αυτή η δονή είναι αντίθετη με το θέλημα του Θεού, δεν πρέπει να το αγαπήσεις, δεν πρέπει να προχωρήσεις. Γι' αυτό δεν πρέπει κανείς να αφήνεται ούτε να αγαπάει ούτε να μισεί κάτι πριν το δει καθαρά με το νου του μόνο. Να δει αν αυτό δηλαδή είναι και του Θεού, το θέλει και ο Θεός. Αν είναι σύμφωνο με το θέλημα του Θεού. Γιατί τότε ο νους, επειδή δεν είναι σκοτισμένος, όταν τα βλέπεις χωρίς συνέστημα δηλαδή τα πράγματα, τα βλέπεις ψυχρά, επειδή είναι σκοτισμένος από το πάθος, της άλογης αγάπης ή του άλογου μίσους, είναι ελεύθερος και καθαρός. Και μπορεί να γνωρίσει την αλήθεια και να περάσει μέσα στο βάθος του πράγματος. Όπου το κακό είναι κρυμμένο κάτω από στην ψεύτικη ειδονή ή όπου το καλό είναι σκεπασμένο κάτω από την επιφάνεια του κακού. Μπορεί αυτό που φαινομενικά δηλαδή να σου φαίνεται καλό να είναι κακό. Αλλά πώς θα το διακρίνεις?
αν δεν έχεις πιάσει αυτή την άλογη αγάπη που είπαμε προηγουμένως. Γιατί μπορεί να σου φέρει μια ευχαρίστηση, αν είναι ψεύτικη αυτή η ευχαρίστηση, μια προσωρινή ειδονή. Πρέπει να μην βιάσεις αγάπη, να μην βιαστείς να το αγαπήσεις, να το δεις ψυχρά, να πεις τάσο αυτό το θέλει ο Θεός. Και να βρεις στο βάθος τι υπάρχει. Στο βάθος μπορεί να υπάρχει ο διάβολος, να υπάρχει το κακό. Και αντίθετα, όταν κάτι σου φαίνεται κακό, δεν πρέπει να βιαστείς να το μισήσεις, αλλά να δεις τι υπάρχει στο βάθος. Στο βάθος μπορεί να υπάρχει καλό. Αυτό που ο κόσμος λέει να μην ταλαιπωρηθείς, να μην κουραστείς ας πούμε, δεν είναι κακό. Είναι πολύ καλό. Γιατί η κακοπάθεια αυτή φέρνει την απάθεια. Όταν κανείς κακοπαθεί σωματικά, απαλλάσσεται από τα σωματικά πάθη. Αυτό που μισεί ο εαυτός μας δηλαδή, δεν θέλει να κουραστεί. Αυτό πρέπει να το δεις εσύ στο βάθος του, να δεις τι θέλει ο Θεός. Ο πατέρας μας λέει ξεκάθαρα ότι η κακοπάθεια και η ταπείνωση οδηγούν τον άνθρωπο στην απάθεια. Τον θεραπεύουν δηλαδή. Άρα είναι καλό. Αν όμως εσύ αφαιθείς στο ένστικτό σου, έτσι, στη φιλιδονία σου, στη φιλαυτία σου, θα το μισήσεις. Θα πεις εγώ να κουραστώ τώρα, να περπατήσω, ξέρω εγώ, να σηκώσω αυτό το βάρος κλπ. Μήπως αρρωστήσω, μήπως, και χάνεις το καλό. Χάνεις την ευκαιρία να κάνεις ένα καλό. Αλλά, αν η θέληση πρόλαβε να το αγαπήσει ή να το μισήσει, αν όμως σε προλάβει η θέληση και πιάσει αγάπη ή μίσος, όπως είπαμε, άλογο, δεν μπορεί πλέον ο νους να γνωρίσει καλώς το βάθος του κάθε πράγματος, όπως πρέπει. Ότι εκείνη η διάθεση, ή καλύτερα να πω εκείνο το πάθος που βάλθηκε στο μέσον σαν τείχος, σκοτίζει τον νου τόσο, όπου νομίζει το πράγμα άλλο από εκείνο που είναι στην αλήθεια και το περνά σαν τούτιο, σαν τέτοιο στη θέληση, η οποία όσο πηγαίνει μπροστά και περισσότερο αγαπά ή μισεί το πράγμα εκείνο, τόσο και ο νους σκοτίζεται περισσότερο. Και έτσι σκοτισμένος κάνει πάλι να φαίνεται στη θέληση το πράγμα εκείνο πλέον παρά ποτέ αγαπητό ή μισητό. Έτσι λοιπόν, αν δεν φυλάγεται ο ανωτέρω κανόνας που είπα, ο οποίος είναι πολύ αναγκαίος σε όλη αυτή τη γύμναση, δηλαδή το να κρατάς τη θέληση σου από την αγάπη ή το μίσος του πράγματος, αυτές οι δύο δυνάμεις της ψυχής, ο νους δηλαδή και η θέληση, προχωρούν πάντοτε κακώς, σαν σε κύκλο, από σκοτάδι σε βαθύτερο σκοτάδι και από σφάλμα σε μεγαλύτερο σφάλμα. Έτσι, δηλαδή η θέληση σκοτίζει το νου, ο νους γίνεται ακόμα πιο σκοτεινός και κάνει και τη θέληση να λειτουργεί ακόμα πιο άσχημα. Γι' αυτό βλέπει κανείς αν αφαιθεί στις επιθυμίες του, στα θελήματά του, πάει από το κακό στο χειρότερο. Λοιπόν, φυλάτω αγαπητέ με κάθε λογής προσοχή από την εμπαθή αγάπη ή το μίσος του κάθε πράγματος, το οποίο δεν έφτασες να εξετάσεις καλώς προηγουμένως με το φως του νου και του ορθού λόγου, με το φως των θείων γραφών, με το φως της χάρης και της προσευχής και με την κρίση του πνευματικού σου πατρός. Να βλέπετε τώρα πόσο σοφοί είναι οι πατέρες που σου λένε κόψε το θέλημά σου. Αυτό είναι ουσιαστικά. Κάνε υπακοή. Ρώτα. Γιατί σου λέει ρώτα? Για να μην πιάνεις αυτή την άλογη αγάπη και το άλογο μίσος στα πράγματα και στα πρόσωπα. Ρώτα. Το θέλει ο Θεός? Το θέλει, το λένε οι Άγιοι Πατέρες? Το λέει ο πνευματικός σου? Οπότε φυλάγεσαι από όλες αυτές τις κακοτοπιές και έχεις στο νου σου φως, έχεις την αλήθεια. Καθώς τούτο ακολουθεί να γίνεται ως επιτοπλίστων σε κάποια έργα τα οποία φαίνονται μεν καθεαυτά πως είναι καλά και άγια, διάθυνας όμως περιστάσεις ήγουν ή παρά καιρών ή παρά τόπων ή παρά το μέτρο γινόμενα, προξενούν όχι μικρά βλάβη σε εκείνους που τα επιχειρίζονται. Μάλιστα λέει, αυτή η πλάνη μπαίνει σε κάτι που φαίνεται καλό. Σου λέει ο άλλος ας πούμε να κάνουμε ένα φιλανθρωπικό ίδρυμα. Έτσι. Εκ πρώτης όψης είναι καλό πράγμα. Αλλά μπορεί να μην είναι καθόλου καλό. Αν δεν το κάνεις με καλό τρόπο.
αν δεν ρωτήσει και το πνευματικό σου. Πάρεις ευλογία. Έτσι, τότε είσαι παρασυρημένος από αυτή την άλογη αγάπη που λέγαμε προηγουμένως, η οποία μπορεί να έχει μέσα της πολύ κακό, δηλαδή μπορεί να έχει πολύ καινοδοξία, μπορεί να έχει πολύ διάθεση να φανούμε στους άλλους. Και αυτό ακριβώς είναι που βδελίσαι τον Θεό. Και να δει πιο καλύτερα να μην το έκανες. Έτσι, είναι αμαρτία μπροστά στον Θεό. Πού λοιπόν θα φυλακτείς από αυτό? Να, εδώ. Θα ρωτήσεις. Έτσι, θα κόψεις το θέλημά σου, θα το δεις ψυχρά και θα ρωτήσεις το πνευματικό. Γιατί ξέρουμε πολλούς οι οποίοι κινδύνευσαν σε παρόμοια επενετά και αγιότατα έργα. Φαίνεται μεν επενετά και αγιότατα, αλλά στο βάθος, επειδή ακριβώς δεν έγινε αυτή η εξέταση προηγουμένως, με τον ορθό λόγο, με την προσευχή, με την ερώτηση στο πνευματικό, δεν είναι καθόλου καλά αυτά τα έργα. Μέχρι εδώ, εντάξει, μπορείς κάτι να ρωτήσετε. Έτσι, είναι πολύ βασικό μάθημα, ξέρετε, αυτό πιάνουμε έτσι εύκολα, αγάπη ή μίσος, και σου λέω άλλος ενεργό αυθόρμητα. Τι θα πει αυθόρμητα? Έτσι μου ήρθε, λέει. Γιατί να σου ήρθε? Έτσι, δηλαδή, πρέπει να μάθουμε να τα βλέπουμε όλα με το φως του Θεού. Αν θέλετε, με τη λογική του Θεού. Αλλά πώς θα την έχεις τη λογική του Θεού όταν δεν διαβάζεις, όταν δεν ρωτάς, όταν δεν έχεις έναν οδηγό πνευματικό που θα σου πει τι λέει ο Θεός? Έτσι, γιατί τώρα να πεις να διαβάσω, τι θα πρωτοδιαβάσεις? Πρέπει να πας σε έναν γιατρό κοντά. Όπως ένας που είναι άρρωστος δεν πάει να διαβάσει την παθολογία, ας πούμε, για να βρει τι έχει. Χάθηκε. Θα διαβάζει μια ζωή και δεν θα βρει τι έχει. Θα πάει σε έναν γιατρό και θα του πει τα συμπτώματα και ο γιατρός με τη γνώση που έχει θα τον κατευθύνει. Έτσι και στα πνευματικά. Γι' αυτό η Εκκλησία μας δεν μας δίνει ένα βιβλίο, λέει πάρτε το πιδάλιο, ας πούμε, να δείτε τις αμαρτίες σας και να βγάλετε και τον κανόνα πόσα χρόνια θα κάνετε να κοινωνήσετε. Όχι. Θα πας σε έναν γιατρό που θα σου πει τι έχεις και πώς θα θεραπευτείς. Λέει και Στέφανε. Αυτές τις ερωτήσεις στα πλαίσια της εξομολόγησης πρέπει να σε κάνει, που είναι γενικότερη, ότι είναι κάποιο αμάρτημα δηλαδή που θες να εξομολογηθείς. Αλλά μια ερώτηση για να διευκρινίσεις. Γενικότερη. Να, τώρα ας πούμε. Μπορεί να την κάνει κανείς τώρα. Έτσι, γι' αυτό γίνονται οι συνάξεις. Ναι. Ή και ιδιαίτερος να πεις, πάτερ, θέλω μια μέρα να μου διαθέσεις 2 ώρες, να μιλήσουμε. Να μαζέψεις αυτές τις απορίες όλες. Ναι. Βέβαια. Αυτό που γίνεται, ας πούμε, στα μοναστήρια, γι' αυτό τα μοναστήρια είναι ο κατεξοχήν τόπος, ας πούμε, που κανείς μπορεί να προχωρήσει πνευματικά. Έχεις τον γέροντα δίπλα και το ρωτάς. Μπορεί και κάθε στιγμή ακόμα. Ιδίως στα μικρά τα μοναστήρια είναι πιο εύκολα. Στα μεγάλα που είναι 50 μοναχοί, εκεί είναι πιο δύσκολο να πεις τον γέροντα. Αλλά στα μικρά είναι εύκολο. Μπορεί να τον έχεις την ώρα που μαγειρεύεις, να τον έχεις δίπλα σου, ας πούμε, να σε βοηθάει. Τι σε εμποδίζει εκείνη την ώρα να του πεις γέροντα, έχω αυτή την απορία. Όχι, όχι, όχι. Ίσα-ίσα οι γέροντες χαίρονται. Τα πνευματικά δεν ενοχλούν. Εκείνα που ενοχλούν είναι τα κοσμικά. Έτσι, το να μιλάει κανείς για το Θεό δεν κουράζει. Αφήνω που είναι προσευχή. Έτσι, όταν μιλάμε για το Θεό, γινόμαστε ένα πνεύμα. Γινόμαστε η Εκκλησία. Τώρα είμαι εδώ, παραγματώνουμε την Εκκλησία. Υπάρχει ωραίες, υπάρχετε εσείς. Λοιπόν, και λέμε για το Θεό. Εδώ είναι και ο Θεός. Όπου είναι 2 ή 3 στο εμόν όνομα, έτσι, είμαι και εγώ, είπε ο Χριστός. Όταν είμαστε συναγμένοι στο όνομα του Θεού, είναι παρόν ο Θεός. Έτσι, αυτό δεν κουράζει. Ούτε εμένα κουράζει, αντίθετα με ανανεώνει. Όπως ανανεώνεστε και εσείς, ας πούμε, με το Λόγο του Θεού, και εγώ ανανεώνομαι. Γιατί όλοι από το Θεό παίρνουμε, έτσι, και εγώ αυτά που λέω, πολλές φορές, ξέρετε, μου έρχονται αυτή την ώρα. Δεν τα έχω σκεφτεί, να σας τα πω. Και λέω πώς μου έρχονται και εμένα. Έτσι, αλλά είναι ακριβώς ότι ο Θεός μας δίνει σε όλους. Και σε εσάς δίνει και σε μένα. Και ο ένας ενισχύεται από τον άλλον. Εδώ ο Απόστολος Παύλος λέει, θέλω να έρθω, στα πνευματικά τα παιδιά τώρα, μέγας Απόστολος Παύλος, για να πάρω από εσάς. Να πάρω από την πίστη σας, να ενισχυθώ και εγώ από τη δική σας την πίστη.
κατακόμπες. Επειδή πραγματικά σχηματίζουν εικόνα των προτέρων για κάτι, αν δεν προλάβουμε, πώς να το πω, ήδη έχουμε σχηματισμένη εικόνα, πώς μπορούμε πλέον, θα είναι πιο δύσκολο τώρα, έχουμε πέσει ήδη στο σπάνο. Πρέπει πάλι να κάνεις την αντίστροφη πορεία, να γυρίσεις πίσω, δηλαδή να αδειάσεις το νου σου και να τον ελευθερώσεις από το πάθος. Γιατί μετά μπαίνει το πάθος, έτσι, και είτε αγαπάς είτε αποστρέφεσαι κάτι. Ναι, πρέπει να ελευθερωθείς. Είναι δύσκολο, άμα έχουμε αλωτιστεί ο νους, μετά είναι δύσκολο να το ελευθερώσεις. Αλλά αν κάνεις καθαρή προσευχή, ελευθερώνεται, έτσι, αν κάνεις καθαρή προσευχή, δηλαδή διώξεις όλους τους λογισμούς, αυτό σημαίνει καθαρή προσευχή, να μην υπάρχει κανένας λογισμός που να μπαίνει την ώρα που λες την οποιαδήποτε προσευχή, θα βοηθήσει ο Θεός. Θα βοηθήσει. Αυτή είναι η μετάνοια, αυτό είναι μετάνοια. Μετάνοια είναι να ελευθερώσεις τον νου σου από τις προσκολλήσεις, να τον μεταθέσεις από εκεί που δεν πρέπει να είναι και να τον πας στον τόπο του Θεού, στο φως του Θεού. Είπατε ότι δεν πρέπει να έχουμε θέλημα. Και γιατί είναι να ρωτάμε το πνευματικό. Άρα μέσα στις ερωτήσεις που πρέπει να κάνουμε αφορούν για ορισμένα κοσμικά πράγματα. Ένα ταξίδι, κάποια αγορά, οτιδήποτε. Σίγουρα θα είναι πιο κουραστικά από τα πνευματικά. Αλλά δεν πρέπει να γίνονται και αυτά. Άμα έχει κανείς διάθεση, ρωτάει, ναι, και για αυτά. Και θα σας πει ο πνευματικός ότι γι' αυτό δεν χρειάζεται να ρωτήσεις, ενδεχομένως, να ρωτάς από εδώ και στο εξής. Στην αρχή συμφέρει να ρωτάμε για όλα. Στην αρχή, μέχρι να ισορροπήσουμε λίγο. Ναι. Και μετά σιγά σιγά προχωράς και μόνος. Ναι, Γιώργο. Δηλαδή, άμα θέλουμε να πάμε ένα ταξίδι κάτω, πρέπει να το πάμε. Είναι πιο ασφαλές. Είναι πιο ασφαλές, δηλαδή, κατάλαβες. Γιατί, πώς να πω, υπάρχουν κάποιοι παράμετροι που ίσως εσένα σου ξεφεύγουν. Οι οποίοι είναι πολύ σημαντικοί για την ψυχή σου. Και επειδή υπάρχει απειρία, είναι πιο σίγουρο, είναι πιο καλό, πιο ασφαλές, να σας το πω έτσι. Και επιτέλους έχεις ευλογία μετά. Είσαι μέσα στην υπακοή και η υπακοή λειτουργεί σαν ομπρέλα και σε σφυλάει, σε σκεπάζει. Έτσι και από τις κακοτοπιές, ναι, τους πειρασμούς. Υπάρχει περίπτωση να σου κάνει κακό κάποιος ή μια φορά είναι επανειλημμένος. Το αν το κάνει επανειλημμένος και με πολλούς τρόπους, καταλαβαίνεις ότι αυτός ο άνθρωπος είναι εναντίον σου, ας πούμε, και η φύση του είναι έτσι και έχει κάτι μαζί σου. Αλλά μετά κάθεσαι τη σκέφτεσαι και το φιλοσοφείς το πράγμα και λες, και αυτός ο άνθρωπος έτσι σκέφτηκε, αυτό του συμβαίνει, με τον τρόπο που θέλετε, ας μην το παρεξηγήσω, ας κάνει αυτός αυτό που θέλει και εμείς ας μην το παρεξηγήσω. Υπάρχουν κάτι τέτοιες περιπτώσεις πολλές φορές και ξαναπρονόμαστε λιγάκι όταν αντιληφθούμε και πούμε ότι αφού έτσι σκέφτεται και έτσι θέλει, ας το κάνει. Εμείς θα κάνουμε το δικό μας. Και αν μας χρειαστεί θα τον βοηθήσουμε ή θα το πούμε αυτό που θέλει. Αυτό είναι ένα κοίταγμα. Να σας πω και ένα ακόμα πιο καλό κοίταγμα. Αυτό που διαβάζαμε και χτες νομίζω στον Αβάζαρο Θεό. Ότι αυτόν τον άνθρωπο ο Θεός τον έστειλε για να μας κάνει κακό. Θα πεις ο Θεός αφήνει τον άνθρωπο να μας κάνει κακό. Ναι, γιατί δεν είναι κακό αυτό που μας κάνει. Έτσι, αν το δεις πνευματικά, οτιδήποτε έρχεται απ' έξω δεν είναι κακό. Το κακό βγαίνει από μέσα μας, η αμαρτία δηλαδή, που κάνουμε μόνοι μας. Όλα τα άλλα, έρχεται ο άλλος και σε βρίζει, σε συκοφαντίασουμε, σε διαβάλλει, σε διασύρει, έτσι, σε ειρωνεύεται, σου τρώει τα χρήματά σου, σε εκμεταλλεύεται, σε χρησιμοποιεί. Όλα αυτά είναι παραχώρηση Θεού για το καλό μας. Τώρα θα πεις τι καλό βγαίνει από όλα αυτά. Το πρώτο στο καλό βγαίνει είναι ότι αν το δεις σωστά και τον συγχωρέσεις, συγχωρείς αυτόματα τον Θεό. Υπάρχει μεγαλύτερο καλό από αυτό.
να συγχωρεθείς για τις αμαρτίες από τον Θεό. Ο Θεός σου λέει, εγώ δεν θέλω να μου κάνεις κάτι προσωπικά εμένα για να σε συγχωρέσω. Θέλω να συγχωρέσεις αυτόν που σε αδικεί. Αυτό το λέμε στον Πάτερ ημών. Άφεση μην τα οφειλήματα, κάνουμε μια συνθήκη με τον Θεό. Ως και εμείς αφήνουμε τις οφειλέτες. Όπως εγώ συγχωράω τον Θεέ μου αυτούς που μου οφείλουν, ένας που σε αδικεί σου οφείλει, έτσι, σου οφείλει την τιμή σου, σου οφείλει τα χρήματά σου, ξέρω τι. Εγώ σε αφήνω, σε συγχωράω, συγχώρεσαι και εσύ Θεέ μου τα δικά μου. Και ο Θεός το κάνει. Θυμηθείτε την παραβολή του «Χρεώστε των μυρίων ταλάντων». Που πήγε εκεί, κλάθηκε, λέει «Συγχώραμε». Όχι, δεν είπε «Συγχώραμε», τι είπε. «Κάνε λίγο υπομονή και θα στα δώσω». Τι να του δώσει, δεν μπορούσε να του δώσει τίποτα, ήταν πάμφτωχος και χρωστούσε εκατομμύρια. Αλλά έτσι δεν λέμε, συνήθως κάνει υπομονή και θα στα φέρω, έτσι λέει και ο κόσμος. Και ο Θεός του λέει, άντε, φύγε, δεν θέλω τίποτα. Ενώ στην αρχή του λέει, πήγε να πουληθείς, πούλησε και τη γυναίκα σου και τα παιδιά σου. Βγαίνοντας έξω αυτός, βρήκε έναν σύνδουλο που του ζούσε 100 δραχμές, 100 δινάρια, έναν τίποτα δηλαδή. Και τον έπιασε το λαιμό. Σκλειώτα. Λέει, δώστε μου, λέει, εδώ σε βάζω μέσα. Και κοιτάξτε τώρα, του λέει τα ίδια λόγια και εκείνος. Κάνε υπομονή και θα στα φέρω. Ένα εκατοστάρικο δεν θα βρει κάποιος. Όχι, λέει, τώρα. Κόμιος δεν είχε, τον έβαλε μέσα στη φυλακή. Οπότε αγαναχτίσανε οι άλλοι, οι σύνδουλοι, και πήγαν στο βασιλιά, λέει, κύριε, κοίταξε τι έκανε. Εσύ του χάρισες τα εκατομμύρια και αυτός δεν χάρισε ένα εκατοστάρικο. Έτσι είναι, λέει, φέρτε τον εδώ. Μέσα. Και αυτός και η γυναίκα, τίποτα δεν σου χαρίζω. Καταλαβαίνετε τι γίνεται τώρα, δηλαδή. Όταν δεν συγχωρέσεις αυτό που σου χρωστάει, γιατί ο αδερφός μας τι μας χρωστάει επιτέλους. Μπροστά σε αυτά που χρωστάμε εμείς τον Θεό, πόσες αμαρτίες έχουμε, ας πούμε. Αυτά που μας χρωστάει ο άλλος που μας αδικεί είναι τίποτα. Ένα εκατοστάρικο είναι. Λοιπόν, σου λέει αυτός αυτό το εκατοστάρικο να τα αφήσεις και εγώ τα αφήνω όλα. Όταν εσύ δεν το κάνεις και πιάσεις έχθρα με τον άλλο, έτσι, το μισήσεις δηλαδή, αντί να τον συγχωρέσεις, τι γίνεται μετά. Δεν δέχεται ο Θεός την εξομολόγησή σου. Μπορεί να έχει εξομολογηθεί, να έχει ζητήσει συγγνώμη, να έχει πάρει άφεση, την παίρνει πίσω ο Θεός. Τη συγχώρεση. Είναι φοβερό. Έχει τη γυναίκα σου ευρύδες, ας πούμε, αν εσύ τη μισήσεις, μετά χάνεις εσύ τα συγχωρεμένα από τον Θεό. Καταλαβαίνετε τι γίνεται. Γι' αυτό είναι πολύ καλό αυτό. Που παραχωρεί ο Θεός να μας στείλει κάποιον, να μας αδικήσει, να μας βρήσει. Γιατί αυτό με τα συγχωρήσει. Και όχι μόνο. Προχωράς στην ταπείνωση. Δηλαδή, έλκεις όλες τις δυνάμεις και τις ευεργεσίες του Θεού πάνω σου. Γιατί ο ταπεινός άνθρωπος είναι σαν το μαγνήτη. Έτσι, τραβάει όλη την αγαθότητα του Θεού. Ναι. Πες το όνομά σου. Χρήστο. Για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε, ακολουθώντας όλα αυτά έξω στην κοινωνία, είναι μάλλον πολύ δύσκολο. Ναι, μιλάμε για επιβίωση ή για ζωή. Και τα δύο. Γιατί επιβιώνω και ζω είναι αλλιώς. Εγώ λέω να ζήσουμε, όχι να επιβιώσουμε απλώς. Πώς θα μεγαλώσω, πώς θα κάνω οικογένεια, εάν θα χαρίσω στον φίλο μου από εκεί, το κατοστάρι από τη μία και δύο και τρεις φορές. Δεν ξέρω τι με κοροϊδεύει επανειλημμένα. Κάνω χαρίσεις ή δεν σου χαρίσω τόσο. Πώς, όμως, να μην είναι ποτέ από πάει. Θα σου πει το πολύ. Από πουθενά, θα έρθει. Φαίνεται παράξενο. Ωραία, σύμφωνα. Ναι, θέλω σύμφωνα. Εσωτερικά εγώ. Πώς μπορώ να καταφέρω όταν θα βλέπουμε έξω όλοι από το πόλεμο της κοινωνίας, τα πάθη, όλα αυτά να πτύσσονται. Όσο και αν προσπαθείς να τα πολεμήσεις. Πόσο εύκολο μπορείς να τα καταφέρεις να ακολουθείς όλα αυτά. Ένας αμυντής για να γίνει συγγνώμη τώρα σου πει το λόγο. Έτσι, αλλά την ίδια δίπλα μου. Ένας για να γίνει πρωταθλητής και να ανέβει στο γάρακτο να πάρει το μετάλλιο. Θα λιώσει κυριολεκτικά. Θα είναι καλοκαίρι, θα έχει 40 βαθμούς, όλοι θα βγαίνουν διακοπές και αυτός θα τρέχει. Εσύ θα τρως μια χαρά, εκείνος θα τρώει για να έχει σιλουέτα και πολλά. Θα στερηθείς, θα αγωνιστείς για να μπορείς να γίνει. Δεν είναι εύκολο, τίποτα. Εύκολο δεν είναι. Αλλά ακούγονται... Άσχοι ακούγονται. Το θέμα είναι πώς το θέλεις. Εκεί εξαρτάται.
Άμα θελήσεις, τα πάντα είναι εύκολα. Η λέξη κλειδί εκεί είναι το κλειδί που ανοίγει όλες τις πόρτες. Από κάτω μέχρι πάνω, όταν το είδες, δεν είπες, πώς θα ανέβω εγώ εκεί πάνω. Καλά, εντάξει, είσαι εδώ. Εγώ δεν είμαι συνέβη. Αλλά εκεί και μετά έρχεται εύκολα. Και εγώ θέλω κάτι, ένα σχόλιο να κάνω. Νομίζω ότι στο ερώτημα του Χρήστου, που ο Χρήστος και ο κάθε Χρήστος έχει ανάγκη στήριξης από το πνευματικό του. Γιατί πέρα από αυτά που λέμε αυτή τη στιγμή, αυτά είναι πάρα πολύ ωραία. Το ότι πρέπει να αγαπήσουμε τον εχθρό μας, να κάνουμε το βουτό όταν μας χρωστούν και μας ξαναχρωστούν, επειδή ακριβώς ο Θεός με την ανάπτυξη της υπομονής μας μας δίνει τις χάρες και τη δύναμη κλπ. Αλλά αυτά για να λειτουργήσουν, ο άνθρωπος σε εκείνη τη φάση που υποφέρει, που πονάει, γιατί πονάει όταν τα υφίσταται αυτά, έχει ανάγκη στήριξης. Και νομίζω ότι τη στήριξη θα του τη δώσει στην καλύτερη περίπτωση ο πνευματικός του. Ωραία, ευχαριστούμε. Έτσι λοιπόν. Βέβαια, εκεί. Εννοείται ότι υπάρχει οδηγός της πνευματικός. Υπάρχει όμως και το άλλο, αν αρχίσουμε και βλέπουμε εκτός εταιρικά. Σε περίπτωση που χρόνια είχαμε από ένα πόλεμο, υπήρξε περίπτωση στη γυναίκα μου, ίσως με αυτόν τον τρόπο κρατιόμαστε και δεν γινόμαστε χειρότερα εμείς. Ναι, πολλά καλά γίνονται όταν έχουμε τέτοιες αδικίες. Γι' αυτό παραχωρεί ο Θεός. Έτσι. Να πω κάτι στο Χρήστο, είναι θέμα πίστης Χριστό. Άμα πιστέψουμε, πιστεύω ότι θα πει. Δεν σημαίνει ότι αποδέχουμε την ύπαρξη του Θεού. Πίστη δεν είναι αυτό το πράγμα. Έτσι, αυτό το λέει και ο διάβολος. Και ο διάβολος δεν λέει ότι δεν υπάρχει Θεός. Το παραδέχεται ότι υπάρχει Θεός. Έτσι, και μπορείς ο κόσμος να το ρωτήσει αν υπάρχει, αν πιστεύει ότι υπάρχει Θεός, θα σου πει ναι, πιστεύω, υπάρχει Θεός. Αλλά η πίστη όπως την λέει ο Χριστός μας σημαίνει εμπιστοσύνη. Εμπιστεύομαι δηλαδή τι, να περάσω τη ζωή μου με τον Χριστό. Δηλαδή τον παίρνω σαν οδηγό. Έτσι, οπότε τα λόγια του τα παίρνω σαν κανόνες ασφαλείας, σαν κανόνες ζωής. Έτσι, οπότε γι' αυτό που λες τώρα, ας πούμε, για το τι θα γίνει. Έρχεται άλλος, σε κλέβει, σε ξανακλέβει, σε ξανακλέβει, σου χρωστάει, δεν σου δίνει. Λοιπόν, τι θα γίνει, θα μείνω φτωχός. Ναι, ο Θεός τι λέει. Ουμή σε ανώ, ουδου μη σε εγκαταλείπω. Δεν θα σε αφήσω ποτέ. Δεν θα σε εγκαταλείψω ποτέ. Πότε, όταν εσύ δεν με εγκαταλείψεις. Έτσι, όταν εσύ με ζητάς, ζητάτε τη βασιλεία και τη δικαιοσύνη και όλα τα άλλα, είναι δεσμευμένο ο Θεός, κοιτάξτε. Όλα τα άλλα λέει θα σας τα δώσω εγώ. Το πιάτο, το φαΐ που θέλεις, το ρούχο που θες να σκεπαστείς, το σπίτι κλπ. Είναι δεσμευμένος ο Θεός να σου τα δώσει. Πότε όμως. Όταν εσύ ζητάς αυτόν. Όταν δηλαδή κάνεις αυτό που λέμε την αδιάλειπτη προσευχή και την αδιάλειπτη προσπάθεια να αγαπήσεις τον Χριστό. Και αγαπάω τον Χριστό σημαίνει κάνω αυτά που λέει. Έτσι, δεν είναι αγάπες και λουλούδια, φρουσφρού και αρώματα. Είναι να τηρήσεις τις εντολές. Όταν λοιπόν εσύ είσαι πάντα εκεί, ζητώντας και βλέποντας τον Χριστό, μετά ο Χριστός δεσμεύεται να σου τα δώσει όλα τα άλλα. Έτσι, αυτά τα υλικά. Που ας πούμε τα έχουμε ανάγκη, τα ξέρουμε. Τα ξέρει ο Θεός, τα έχουμε ανάγκη. Και στην πράξη το βλέπουμε στη ζωή των Αγίων. Οι οποίοι ούτε δουλεύανε, ούτε δεν τους έλειπε τίποτα από αυτά τα απαραίτητα. Δεν πέθανε κανένα στον δρόμο, ας πούμε, από έλλειψη φαγητού. Παρόλο που δεν δουλεύανε, που δεν είχαν δηλαδή κοσμική εξασφάλιση, να λέγαμε. Έτσι, αλλά είναι θέμα να το εμπιστευτείς αυτό, να το πιστέψεις. Τότε πιστεύουμε στο Θεό, κατάλαβες. Εμπιστεύουμε στο Χριστό σημαίνει αυτό. Τον παίρνω σαν οδηγό ζωής. Και στο μέτρο που κανείς αφήνεται στον Θεό, είναι αυτό που λέμε στην Εκκλησία, αυτούς και αλλήλους και πάσα τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραδόμενο θα, να τα αφήσουμε όλα στο Χριστό. Αυτό δεν σημαίνει να πέσουμε σε απραξίες, προσέξτε και αυτό. Να μην εργαζόμαστε. Αλλά τι σημαίνει, να μην δουλεύουμε. Έχει διαφορά. Το έχουμε πει στις συνάξεις. Άλλο δουλεύω και άλλο εργάζομαι. Δουλεύω τι σημαίνει, είμαι δούλος. Έτσι, είμαι υπόδουλος δηλαδή σε κάτι ή σε κάποιον. Ο Χριστός θέλει να μην είμαστε δούλοι σε κανέναν. Ούτε
τον εαυτό μας, ούτε στον διάβολο, ούτε στον κόσμο, σε κανένα. Να εργαζόμαστε θέλει. Τι σημαίνει όμως εργάζομαι? Εργάζομαι σημαίνει κάνω αγάπη. Αυτό που λέμε εδώ στο μοναστήρι, κάνε αγάπη, κάνε διακόνημα. Δεν λέμε έχω δουλειά, έχω διακόνημα. Διακόνημα τι σημαίνει? Υπηρεσία αγάπης. Και ο κοσμικός δηλαδή έτσι πρέπει να κάνει τη δουλειά του, σαν διακόνημα. Όχι δηλαδή για να εξασφαλίσει τη ζωή του. Δεν εξασφαλίζει τη ζωή σου με τη δουλειά σου. Αλλά τι εξασφαλίζει? Τον παράδεισο. Πότε όμως? Όταν το κάνεις με αυτό το πνεύμα. Για να διακονίσεις τον άλλο. Αν ο φούρναρης, ας πούμε, δεν φτιάξει ψωμί, δεν θα έχουμε να πάμε ψωμί. Αν αυτός το δει έτσι, ότι κάνω ένα λειτουργήμα, ένα διακόνημα, τότε αγιάζεται. Αν το δει όμως εγώ για να ζήσω, κλείνεται στον εαυτό του. Μένει με τον εγωισμό του. Αυτό είναι που λέμε είσαι δούλος μετά στον εαυτό σου. Δεν ξέρω αν μας βοηθά ο Καθόλικος του. Κάπως. Ναι. Για πες, Παναγιώτης. Θέλω να κάνω και εγώ μια παρατήρηση, Παναγιώτης. Ναι, Παναγιώτης. Για τον ταπεινό άνθρωπο που είναι κορόιδο. Και μπορώ να δηλώσω που προσωπική πείρα ότι ο εμπαθής άνθρωπος πάντα θα πέσει λόγω των βαθών του. Είναι πολύ πιο εύκολο να γίνει υποχείριο των άλλων. Ή βλέπουμε ότι ένας εμπαθής άνθρωπος π.χ. αδυνατεί να δώσει ένα μικρό ποσό διαέλευμοσύνη του φαίνεται τεράστιο, ενώ στην ικανοποίηση των παθών μπορεί να σοδέψει περιουσίες. Γιατί πολλά θεωρούν τον ταπεινό ότι είναι κορόιδο, ενώ συνήθως αποφεύγει τις κακοτοπίες, επειδή του έχει δώσει ο Θεός, έχει νούμερο, έχει καλύτερη ώρα στον πραγμάτων. Όπως είπατε και εσείς ότι επειδή δεν κινείται από τα άλογα πάθη, έχει καλύτερη όραση. Mm. Και είναι προφυλαγμένος περισσότερο από τον άνθρωπο, τον εγωπαθή. Mm. Συνήθως αυτό ακούγεται, ότι ο ταπεινός άνθρωπος είναι κορόιδος. Και αν θες να το προχωρήσουμε λίγο, Παναγιώτη, αυτό που λες. Γιατί μας νοιάζει εμάς? Μας καίει αυτό όταν μας πούνε κορόιδο. Κατάλαβες, γιατί είμαστε άρρωστοι. Ενώ ο άνθρωπος που έχει φωτισμένο νου δεν τον νοιάζει. Ας τον πούνε κορόιδο. Έτσι. Ας τον απομονώσουν. Ας μείνει μόνος του. Δεν έχει πρόβλημα. Γιατί έχει βρει τον Θεό. Έτσι. Εμείς τα κρίνουμε όλα με το τι θα πει ο κόσμος. Είναι αυτό που λέμε το πρωταρχικό πάθος, είναι η κοινοδοξία. Φιλοδοξία. Σου λέει το παιδί, πώς θα μείνω μόνος μου, χωρίς παρέες στο σχολείο. Πρέπει να συμβιβαστώ. Όχι, να μην συμβιβαστείς. Ο Χριστός σου λέει, βγάλ το μάτι σου. Κόψτε το χέρι σου. Αν θες να πας στον παράδεισο. Αν θες να πας στην κόλαση μαζί με το άρρωστο μάτι και το χέρι, εντάξει. Αλλά δεν σε συμφέρει. Ναι, Γιάννη, κάτι. Ήθελα να πω, συνάρτηση με τα προηγούμενα. Και με αυτό βέβαια λίγο να το προχωρήσω. Μία πορεία η οποία μου γεννήθηκε χθες από το ανάγνωσμα στην τράπεζα και σε συνέρτηση με το πατέρι μου. Επιτρέπει ο Θεός να μας γίνεται ένας πειρασμός, να πέφτουμε σε μία κατάσταση αμαρτωλή για να μας ένα πάθος τέλος πάντων, για να μπορέσουμε μετά βλέποντας και με το έλεος ταυτόχρονα να ξεφύγουμε από την αιώνια κόλαση, έλεγε ο Άγιος Δωρόφιος, αν δεν απατέρνει μου, έλεγε επιτρέπει ο Θεός να πέσω στο χ αμάρτημα και μέσα από αυτή τη συνέστηση του αμαρτήματος και με τη χάρη του να μπορέσω να υπάρξει σωτηρία, να υπάρξει να φτάσω στον παράδεισο. Και λέμε στον Πάτερ ημών και μη συνέχισε μας εις πειρασμό, αλλά ρίσει μας από του πονηρού. Δηλαδή μη μας δείχνεις σε πειρασμό, αλλά να μας προσθένεις, να μας γλιτώνεις. Πώς έρχεται τώρα αυτό, νομίζω έρχεται σε αντίθεση. Από τη μία μας επιτρέπει κάποιους πειρασμούς, μας αφήνει να σπάσουμε τα μούτρα μας και απ' την άλλη μας λέει ότι να απαλλαχτούμε. Ίσως να μην το λέω και καλά, να μην γίνομαι κατανοητός, δεν είναι. Τώρα μου ήρθε σαν σκέψη και δεν το έχω έτσι ολοκληρωμένο στο μυαλό μου. Ναι, οι πειρασμοί
είναι το έσχατο μέσο και οι πτώσεις. Δηλαδή ο Θεός έχει κάνει όλα τα άλλα και δεν τα πιάσαμε, δεν τα εγκολποθήκαμε. Και στο τέλος έχει το έσχατο μέσο θεραπείας. Ποιο είναι το έσχατο μέσος? Να σε αφήσει να πέσεις. Για να μάθεις από αυτό που θα πάθεις. Είναι όπως ένα μωρό, ας πούμε, που σου λέει, μπαμπά, δώσ' μου τον πιστόλι σου, δώσ' μου τον πιστόλι σου, σου τρώει τα αυτιά. Ρε παιδί μου, αρχίζεις το εξηγείς. Δεν είναι σωστό και λοιπά, θα πάρεις. Τίποτα. Μετά σου δίνει άλλο, σου δίνεις και ένα χαστούκάκι στο τέλος, ας πούμε, και πάλι δεν καταλαβαίνει τίποτα και λοιπά, και τρελαίνεται και αυτό, και σου λέει, θα αυτοκτονήσω άμα δεν μου το δώσεις, και ότι... Ναι, και στο τέλος του λες, άντε, για πάρ' το λίγο να δεις, το παρακολουθεί κιόλας όμως, έτσι, το παρακολουθεί κιόλας, και μόλις αρχίζει λίγο να τραυματίζει, το παίρνει, για να καταλάβει από αυτό που θα πάθει. Έτσι και ο Θεός μας αφήνει, αλλά μας παρακολουθεί, το είναι ελεγχόμενα πάντα, έτσι, γιατί είναι πατέρας. Είναι το έσχατο μέσο. Και η πτώση δηλαδή είναι παραχώρηση Θεού, όλα γίνονται, όλα, προσέξτε, όλα με κεφαλαίο, είτε κατά ευδοκία, είτε κατά παραχώρηση. Δεν υπάρχει άλλο τίποτα. Ούτε τυχαία γίνονται τα πράγματα, ούτε από τον διάβολο γίνονται. Δηλαδή ο διάβολος ενεργεί πάντα κατά παραχώρηση Θεού και με τις προδιαγραφές που του βάζει ο Θεός. Αλλήμον αν τον άφηναν εξέλεκτο, θα μας είχε διαλύσει όλους. Του βάζει όρια. Θα πειράξεις, ας πούμε, τον Γιώργο, αλλά μέχρι εκεί. Δεν θα πειράξει την ψυχή του, ας πούμε. Όπως λέει στον Ιώβ. Θα του πάρεις τα λεφτά του, τα πράγματά του, τα ζώα του, τα παιδιά του, αλλά τον ίδιο θα τον πειράξεις. Του βάζει όρια. Ε? Εκτός περιπτώσεις που εμείς δίνουμε δικαίωμα. Ναι. Σαν την ελεύθερη βούλησή μας προσκαλούμε τον διάβολο. Προσκαλούμε. Το κάνουμε. Εκτός περιπτώσεις πάλι, εντάξει, πάλι με τα όρια τόσα, αλλά ναι. Είμαστε εμείς που σπρώχνουμε τα όρια μακριά. Είναι, αλλά εκείνη που λέμε ότι μπαίνει η προσωπική μας θέληση. Αλλά και εκεί ακόμα, ας πούμε, πάλι ο Θεός μας παρακολουθεί. Ναι. Να το σπρώχνεις εσύ πιο μακριά από ό,τι ναι, αυτό είναι. Μόνοι μας. Μόνοι μας. Επιλέγουμε το θάνατό μας, αυτοκτονούμε. Αλλά και εκεί που μπορείς να αυτοκτονήσεις, αν δεν θέλει ο Θεός, δεν θα αυτοκτονήσεις. Ναι. Έτσι δεν είναι. Μπορεί να σου παραλύσει το χέρι, ας πούμε, την ώρα που πας να χτυπηθείς. Ναι, ακριβώς. Να πω κάτι πάνω στο θέμα του Σύριου. Λοιπόν, νομίζω κατά τη γνώμη ότι εντάξει μας έρχονται αυτά που μας έρχονται, αλλά είναι άσχητο το πάτερμα. Το πάτερμα να μην παρακαλούμε να μην μας στείλει αυτούς τους πειρασμούς. Άρα πρέπει το πάτερμα να το λέμε αδιέλειπτος για να μην μας έρθει οτιδήποτε κακό. Έτσι το βλέπω το πράγμα. Ναι, την προσευχή αυτή την έδωσε ο Θεός, το πάνω σε αυτό είμαστε. Ναι, την έδωσε για να την κάνουμε όμως, για να την να ζητάμε τώρα από εκεί και πέρα τα άλλα που έρχονται είναι για να συμβουλευτούμε εμείς και να γίνουμε κάπως καλύτεροι εντελώς. Ίσως είναι και να μην μας αφήσει ο Θεός να μείνουμε στο θέλημά μας. Έτσι, παρακαλάμε το Θεό, έλεγε ένας Άγιος ένα ωραίο, Κύριε, καν θέλω, καν μη θέλω, σώσε με. Και ακόμα και αν δεν θέλω, σώσε με. Έτσι, δηλαδή, πώς να πούμε, εκείνο που εμποδίζει το Θεό να μας βοηθήσει, τι είναι? Το θέλημά μας. Έτσι, είναι το χάλκινο τείχος. Που εμείς θέλουμε πράγματα, τα οποία δεν θέλει ο Θεός. Γι' αυτό σου λένε οι πατέρες, κόψε το θέλημά σου, κάνε υπακοή. Βλέπετε, δηλαδή, σου λένε ανοίξου στον Θεό. Και δες τι θέλει ο Θεός, όχι τι θέλεις εσύ. Και τότε ξέρετε είναι το κλειδί για να είμαστε ευτυχισμένοι. Το κλειδί της ευτυχίας είναι να μην έχεις θέλημα, να μην έχεις επιθυμίες. Γιατί εθιμώνουμε, ας πούμε, γιατί οργιζόμαστε, γιατί στενοχωριόμαστε? Γιατί έχουμε επιθυμίες ανεκπλήρωτες. Θέλω αυτό το πράγμα και δεν μπορώ να το κάνω. Δεν μπορώ να το έχω, ας πούμε. Και είσαι ευτυχισμένος. Σου λέει ο Θεός, κόψε την επιθυμία. Να μην θέλεις. Μη θέλεις τίποτα. Οπότε ελευθερώνεις από την αιτία της λύπης. Η κάθε λύπη έρχεται από το ότι υπάρχει προηγουμένως μια επιθυμία. Λοιπόν, σου λέει, μη θέλεις τίποτα. Να λες, θέλω ό,τι θέλεις. Γεννηθείτε το θέλημά σου, λέμε στο πατέρμα. Το λέμε, δεν το καταλαβαίνουμε. Στο βάθος έχουμε δικά μας θελήματα, πολλά. Και επειδή δεν μας γίνονται, γινόμαστε δυστυχισμένοι. Ο άλλος θέλει να περάσει το μεψίμιο, εντάξει. Και άμα δεν περάσει, τι έγινε. Αν το δεις με την
κοσμική λογική, βέβαια, καταστράφηκες. Αν δείξουμε τη λογική του Θεού, θα πεις για φτάσουμε. Εγώ παρακάλεσα τον Θεό να γίνει το θέλημά του. Λοιπόν, αφού τον παρακάλεσα, θα μ' άκουσε, μ' άκουσε. Άρα θα πει ότι δεν ήταν για το καλό μου να πάω στον επιστημίο. Προφανώς γιατί να στενοχωρηθώ. Κάτι άλλο έχει αυτός, πολύ καλύτερο για μένα. Έτσι, οπότε ελευθερώνεσαι από την αιτία της λύπης. Που είναι το θέλημα, η επιθυμία. Για να θέλεις. Ναι. Ναι. Ήθελα, τώρα μου γεννήθηκε μια απορία. Σε αυτό που είπατε ότι αν διώξουμε από το μυαλό μας τους λογισμούς, τότε έχει αρχίσει η μετάνοια. Καλά το είπα. Για προχώρα για να το δούμε. Ναι. Πώς το εννοείς. Ο Μέγας Βασίλης, ας πούμε, πολλές φορές λέει ότι έχω αμαρτήσει με το λογισμό μου χωρίς να έχω κάνει καν αμάρτημα με τη σκέψη μου. Από τη μία πλευρά, ο Μέγας Βασίλης. Απ' την άλλη, το περιστατικό με τον Ιούδα, ο οποίος κατάλαβε το σφάλματο και πήρε τον δρόμο και πήγε και αυτοκτόνησε. Δεν μπορώ να ξεχωρίσω, να καταλάβω ποια είναι η διαφορά της μεταμέλειας με τη μετάνοια. Mm. Ποια είναι η διαχωριστική γραμμή που σε περνάει από τη μία κατάσταση στην άλλη. Mm. Και πώς γίνεται. Mm. Μεταμέλεια είναι... Πέφτω σε μία αμαρτία αυτή τη στιγμή, τρώω το στραπάτσο μου και πέφτω το βράδυ πριν κοιμηθώ στα γόνατα, όπως και πολλές φορές έχουμε ιστορίες από το γεροντικό, μοναχών που αμαρτάναν το πρωί και πηγαίναν στην εικόνα της Παναγίας ή δεν ξέρω του Χριστού και ζητάγαν το έλεος του και ξανά την άλλη μέρα το ίδιο το βιολί. Πώς είναι δυνατόν, δηλαδή δεν μπορώ να το καταλάβω, πώς είναι δυνατόν να υπάρχει μετάνοια τη στιγμή που την ίδια στιγμή έχω ξανακάνει το ίδιο σφάλμα και δεν είναι μεταμέλεια. Απλώς συνήλθα προς στιγμή και την επόμενη στιγμή το ξαναέκανα. Μετάνοια σημαίνει να μην το ξανακάνεις. Να σταματήσεις το κακό και να κάνεις το αντίθετο, το καλό. Έτσι αυτή είναι η μετάνοια, η ολοκληρωμένη. Η άλλη που είπατε, η μεταμέλεια, είναι απλώς να συνειδητοποιήσεις το κακό, αλλά από εκεί και μετά να μην πας στον Θεό. Ο Ιούδας το συνειδητοποιήσει το κακό που έκανε, δεν πήγε στον Θεό. Αν πήγαινε στο Σταυρό του Χριστού και έλεγε συγχώρα με Χριστέ μου, κάτω από το Σταυρό, δεν θα το συγχωρούσε. Σίγουρα. Αλλά δεν το έκανε. Κλείστηκε στον εαυτό του. Απελπίστηκε, δαιμονίστηκε και αυτοκτόνησε. Τον κυρίεψε ο πονηρός, δηλαδή τελείως. Τον απέλπισε. Έτσι, αυτή είναι η τέχνη του διαβόλου. Σου κάνει, γι' αυτό το λένε μυρμικολέοντα. Έτσι, μυρμικολέοντα. Πριν κάνεις το κακό, σου λέει δεν είναι και τίποτα αυτό. Τώρα να μυρμικάκι. Από τη στιγμή που θα το κάνεις, γίνεται λιοντάρι, να σε φάει. Τι έκανες, δεν υπάρχει σωτηρία για σένα. Τι να πας να ξεμολογηθείς, δεν χρειάζεται. Τώρα δεν πρόκειται να σε συγχωρέσει. Λοιπόν, όλα τα ίδια και τα ίδια κάνεις. Σε απελπίζει. Έτσι, εκεί πρέπει να τον πατήσεις, να πεις πάει πίσω μου Σατανά. Και χίλιες φορές την ημέρα, λέω, Ιωάννης Ιωάννης, να κάνεις το ίδιο πράγμα, χίλιες φορές να πας να ζητήσεις συγγνώμη. Και αυτό θα σε συγχωρέσει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αφού ο ίδιος μας το ζήτησε, να το κάνουμε στον αδερφό μας. Δεν είπε. Αν πόσες φορές λέει πρέπει να συγχωράμε τον άλλον, πόσες φορές, 7 φορές φτάνει, λέει ο Άγιος Πέτρος. Όχι, λέει, 76-7. Δηλαδή άπειρες. Αν το ζητάει ο Θεός από εμάς τα πλάσματά του, τα δύναμα, θα το κάνει ο ίδιος. Όταν του ζητάμε συγγνώμη. Έτσι, αυτό σημαίνει. Μετάνοια, δηλαδή να μην απελπίζεται κανείς. Έτσι, μετάνοια έχει ελπίδα. Η μεταμέλεια έχει απελπισία. Κατάσταση που πέθανε και μετά, αυτό τι ήταν. Μετάνοια. Πάλι μετάνοια. Ήταν μετάνοια γιατί είχε ελπίδα. Απλώς υπήρχε αδυναμία μεγάλη. Λέει αυτό το περιστατικό που λέω στην Ευεργετίνα, 10 χρόνια και την ίδια αμαρτία. Και πήγαινε όμως κάθε φορά με δάκρυα. Ψέχτη η μετάνοια πρέπει να έχει δάκρυα. Έτσι τότε γίνεται η εξάλληψη του αμαρτήματος. Να κλάψεις λίγο, να πονέσεις λίγο. Όχι στη χώρα μηδέ μου, αυτό δεν είναι κρύο πράγμα. Έτσι. Εντάξει, είναι κάτι κι αυτό. Αλλά προσπαθήσει να έχει δάκρυα, να έχει συντριβή. Και η συντριβή, πώς έρχεται η συντριβή της καρδιάς από την οποία βγαίνει το δάκρυο. Από την άσκηση. Από την εγκράτεια, την αγρυπνία, την νηστεία. Αλλά δεν πρέπει να κάνεις και κάτι σωματικό, λίγο να κουραστείς. Αυτό σημαίνει μετάνοια. Όχι εξαπλωμένο στην πολυτρόνα μου, στην χώρα μου, θέα μου, ναι. Όχι. Πρέπει να κοπιάσεις.
γιατί αυτός ο κόπος συντρίβει την καρδιά. Και όταν συντριφτεί η καρδιά βγαίνουν δάκρυα. Και τούτο ολοκληρώνει τη μετάνοια. Ο Δαβίδ, ας πούμε, έκλαιγε κάθε βράδυ. Είχε κάνει διπλό αμάρτημα, έτσι. Είχε κάνει και πορνεία και αμοιχεία και φόνο. Και κάθε βράδυ έλουζε τα κλινοσκεπάσματα με τα δάκρυά του. Αυτό είναι μετάνοια, έτσι. Γι' αυτό και η Εκκλησία μας τον βάζει σαν πρότυπο. Και κάθε μέρα λέμε, το λέει στον όνομα Θεός, πόσες φορές την ημέρα το λέμε. Το ψαλμό που έλεγε και ο Δαβίδ, δηλαδή. Το ψαλμό της μετάνοιας. Έτσι, γι' αυτό βλέπετε οι Άγιοι, ας πούμε, κλαίγανε συνέχεια, γιατί ζούσαν αυτή η κατάσταση της μετάνοιας, η οποία όμως δεν έχει απελπισία, έτσι, δεν έχει κατάθλιψη, αλλά έχει χαρά. Όταν πεις, μπορεί να κλαίσεις και να έχεις χαρά, ακριβώς. Τότε έχεις χαρά όταν έχεις το Άγιο Πνεύμα. Γιατί είναι καρπός του Άγιου Πνεύματος η χαρά, δεν έρχεται από τις ειδονές η χαρά ή από τα θεάματα της διασκεδάσης. Η χαρά είναι καρπός, είναι στοιχείο του καρπού του Άγιου Πνεύματος. Λέει ο Απόστολος Παύλος, καρπός του Πνεύματος εστίν. Αγάπη, χαρά, ειρήνη. Μιλάμε για χαρά, έτσι, όχι για ψευτοχαρές που λέει ο κόσμος. Για αυτή τη χαρά η οποία σε γεμίζει, σε λιώνει, σε γεμίζει με ειρήνη, ανέκφραστη, και δεν μπορείς και να την πεις. Την νιώθεις και δεν μπορείς και να την πεις. Και νιώθεις ότι άμα αυξηθεί λίγο ακόμα θα διαλυθείς. Δεν αντέχεις άλλο. Τόσο σε γεμίζει ο Θεός. Αλλά αυτό έρχεται μέσα από τη μετάνοια. Μέσα από το κλάμα. Δηλαδή το κλάμα τι κάνει, σε καθαρίζει. Ώστε να μπορέσει να έρθει το Άγιο Πνεύμα. Γιατί αν δεν καθαριστείς, αν δεν φύγει το πάθος από μέσα σου, δεν υπάρχει χώρος να έρθει το Άγιο Πνεύμα. Και δεν μπορεί να έρθει γιατί συχαίνεται. Δεν μπορεί ένα πεντακάθαρο, όπως είναι το Άγιο Πνεύμα, να έρθει με κάτι βρώμικο, την καρδιά σου δηλαδή, αν δεν καθαριστεί από όλες αυτές τις επιθυμίες, τις ορέξεις και τα σαρκικά, όλα αυτά που έχει κανείς μέσα του. Και αυτό γίνεται με τα δάκρυα, η κάθαρση. Έτσι, με τη μετάνοια. Την ολοκληρωμένη. Εγώ τους οργανώ. Ναι, ναι. Σύμφωνα με όλα αυτά που λέμε τώρα, όταν πεθαίνει ένας δικός μας άνθρωπος, θα πρέπει να χαιρόμαστε, γιατί είναι το θέλημα του Θεού. Και είναι δυνατόν όμως αυτό το πράγμα. Είναι. Όταν μπεις στη λογική του Θεού, θα μάθεις ότι ο θάνατος είναι καλό. Δεν είναι κακό. Γιατί είναι παραχώρηση του Θεού, όπως πολύ καλά το κατάλαβες. Και ο Θεός δεν μπορεί να κάνει κακό ποτέ. Γιατί είναι πανάγαθος, έτσι, δεν μπορεί να δώσει κακό ο Θεός. Είναι αδύνατο για το Θεό να κάνει το κακό. Ούκ έστειν αίτιος των κακών ο Θεός. Δεν είναι αίτιος των κακών ο Θεός. Γιατί τώρα, ας πούμε, εμείς το θεωρούμε κακό. Γιατί το θεωρούμε κακό το θάνατο. Γιατί δεν πλαστήκαμε. Ναι. Και αυτό ακόμα δεν φεύγει, αν το δεις με τη λογική του Θεού, είναι πιο κοντά μας. Αλλά είναι αυτό που λέμε ότι είναι αφώτιστος ο νους μας, έτσι έχουμε άγνοια. Έλεγε ο πατήρ Υποφύριος, όταν θα φύγω θα είμαι πιο κοντά σας, όταν θα φύγω από αυτή τη ζωή. Και όντως τώρα, ας πούμε, είναι πιο κοντά μας. Για τους ανθρώπους που τον επικαλούνται είναι δίπλα τους. Μπορεί να είσαι εδώ, άλλος να είσαι στην Αθήνα, άλλος στη Θεσσαλονίκη, να τους βοηθάει όλους. Ενώ πρώτα δεν μπορούσε, ήταν περιορισμένος. Γιατί είναι παρόν με τη χάρη του Θεού, του Αγίου Πνεύματος. Αλλά αυτά χρειάζεται να, αυτό που λέγουμε, να έχεις φύγει, να έχεις πολεμήσει την άγνοια, την αγνωσία. Ο θάνατος λοιπόν, γιατί εμείς το θεωρούμε κακό? Γιατί δεν πλαστήκαμε για το θάνατο. Έτσι, ο θάνατος δεν ήταν μέσα στις προδιαγραφές μας. Ο Θεός μας έπλασε με τη δυνατότητα της αθανασίας. Στο παράδεισο δηλαδή, αν κάναμε υπακοή, δεν θα πεθαίναμε ποτέ. Αντίθετα, θα γινόμαστε αθάνατοι. Επειδή όμως μπήκε η παρακοή, δηλαδή ο χωρισμός από το θέλημα του Θεού, ανταρτεύσαμε, οπότε χωριστήκαμε από τη ζωή, γιατί ο Θεός είναι η ζωή. Έτσι, οπότε ήρθε ο θάνατος. Είναι η συνέπεια της αμαρτίας δηλαδή. Και έρχεται ο Χριστός τώρα και νικάει το θάνατο με το θάνατό του. Δηλαδή λέμε, θανάτο, θάνατο, πατήσας. Και ζούμε εμείς μέσα στο Χριστό και νικάμε και εμείς το θάνατο. Με τον Χριστό πλέον. Οπότε για τον Χριστιανό δεν υπάρχει θάνατος. Καταλάβεις. Υπάρχει θάνατος για αυτούς που είναι μακριά από τον Χριστό. Εντάξει. Ναι.
Και είναι και καλό γιατί είναι καλός ο θάνατος. Για τους καλούς είναι καλός γιατί σε πάει στον παράδεισο. Για τους κακούς πάλι είναι καλός γιατί σταματάνε να μαρτάμε. Σου λέει φτάνει μέχρι εκεί. Πήγε στο βάθος της κακής, μην πας και στον πάτο. Σε βάζει ένα όριο για να μην υποφέρεις τόσο πολύ. Σκεφτείτε να μην υπήρχε θάνατος, δεν θα υπήρχε stop. Και θα υπάρχουν και οι ζωντανοί να παρακαλάνε για την ψυχή του. Υπάρχει και ελπίδα, μετά μνημόσυνα και μετά. Η επιλογή της στιγμής του θανάτου από τον Θεό. Η επιλογή? Της στιγμής του θανάτου από τον Θεό. Ναι. Για πες, ο θάνατος βέβαια από τον Θεό είναι... Μια προβλήνια, με μια καζέλα και λογική ερώτηση. Θα ήταν να το σκοτώσω από τον άλλο για το καλό. Ναι. Αν ο Θεός το επέτρεπε θα στο έλεγε, αλλά ο Θεός σου λέει ου φωνεύσεις από την Παλαιά Διαθήκη. Κατάλαβες, δηλαδή αν θέλεις η ζωή ας πούμε είναι στα χέρια του Θεού. Έτσι, η ζωή μας είναι στα χέρια του Θεού. Δεν μπορούμε εμείς να την αφαιρούμε, γι' αυτό και είναι αμαρτία και η έκτρωση είναι αμαρτία ας πούμε που αφαιρείς. Η χειρότερη δολοφονία είναι η έκτρωση, έτσι, η πιο στιγμή δολοφονία. Αλλά και η αυτοκτονία είναι πάλι. Δεν έχει δικαίωμα να αφαιρέσει τη ζωή σου. Έτσι, είναι δώρο του Θεού. Και η ευθανασία και όλα αυτά. Λοιπόν, άτομα που αυτοκτονούν πρέπει να το κάνουμε μνημόσυνα, πρέπει να τα αιμονεύουμε. Εξαρτάται για ποιο λόγο αυτοκτόνησε. Αν είναι κανένας ψυχοπαθής και δεν ξέρει τι κάνει, η Εκκλησία τον κάνει κηδεία. Αλλιώς δεν το κάνει. Δεν το κάνει. Και αν έχουμε αποβολής. Αν έχουν συμβολή, είναι στην κρίση του πνευματικού, ναι. Αλλά κοιτάξτε, το θέμα είναι να σωθεί ο άνθρωπος. Και είναι μυστήρια όλα αυτά. Έχουμε μια ιστορία, ας πούμε, στους πατέρες, με κάποιο μοναχό, ο οποίος δεν του κάνανε κηδεία, επίτηδες. Για να ταπεινωθεί η ψυχή του. Ναι. Και αυτό λειτουργήσε ας πούμε θετικά μπροστά στον Θεό. Έτσι είναι. Είπε ο γιος να μην του κάνουν κυρία. Τίποτα. Να το θάψουν σαν το σκύλι που λέμε. Δηλαδή ο Θεός μπορεί να πούμε προσπαθεί να βρει μια αφορμή να μας σώσει. Έτσι δεν είναι ο Θεός κανένας άτεκτος ξέρω εγώ τύρανος. Προσπαθεί με ένα χατζάρι να μας πάρει τη σωτηρία. Το αντίθετο. Κάνει το πάει για να μας σώσει. Γι' αυτό και δέχεται τις προσευχές αυτών που μένουν από πίσω μας. Τα μνημόσυνα και μπορεί και να σε βγάλουν και από την κόλληση τα μνημόσυνα. Και τα τρισάγια και τα σαρανταλίτιδα. Λέγει ο... Από το σκοτώ της κάποιου, τους θέλεις να αφροδέσεις πνευματικά της χάρα. Αυτό δεν το αφήνω θέλεις τότε, γιατί δεν αφήνει κάτι να σκοτώσουμε. Δεν μπορούμε να τα ξέρουμε όλα. Αυτός ξέρει πώς το πρόβλημα. Τι σε ευνοούν Κυρίου. Σίγουρα για το καλό είναι πάντως. Αν δεν ήταν για το καλό τους δεν θα το άφηνα Θεός. Είναι μια παραχώρηση. Για το καλό πολλών. Γίνεται ένας φόνος ας πούμε. Έχω μια περίπτωση. Και έφυγε αυτός που τον δολοφόνησε. Και όλη η οικογένεια τώρα έχει γυρίσει στον Θεό. Οι άλλοι που μείναν πίσω. Και αυτοί όλοι τώρα παρακαλούν και για αυτόν που δολοφονήθηκε. Και δεν είναι καλό αυτό. Πολύ καλό είναι. Το άφησε ο Θεός να γίνει αυτό το έγκλημα σου. Σε αυτό το πράγμα που τα έχω ζήσει. Ναι. Και έχουν όλοι τώρα πέσει στην εξομολόγηση, στις προσευχές και κοντά σε αυτούς και άλλοι και άλλοι. Ναι. Έτσι κάνει αυτός. Από ένα κακό αφήνει το διάβολο να κάνει κάτι σου. Το παραχωρεί. Βγάζει πάρα πολύ καλό. Πάρα πολλά καλά. Ναι. Και εδώ είναι και η πανσοφία του. Η πανσοφία του Θεού. Διάβαζα, θα δώσω μια ιστορία από τη Συνεξάρη της Αγίας Ματρόνας της Ρωσίδας, της Σαόμα της. Αυτής κάπου μέχρι το 1940-50, έτσι. Και ανέφερε στο Συνεξάρη μια ιστορία με κάποια γυναίκα που είχε το μοναστήρι, πίστευε αυτή, και η οποία είχε ένα θείο αδιάφορο στην Εκκλησία. Κάποιες στιγμές πέθανε, δεν θυμάμαι τώρα τι το κάνει, το τι κάνει και τι ήταν κάπου πριν τον πόλεμο, ίσως σε λίγο μετά, σε κομμουνιστικό έτσι στο κάτω. Και η Αγία Ματρόνα μάλλον σε αυτή
την κυρία, γιατί λέει δεν έκανε μνημόσυνα, δεν έκανε κηδεία, δεν έκανε διάφορα. Και απάντησε αυτή, λέει, μα δεν πίστευε λέει στο Θεό, δεν είχε μόνο στενή σχέση με την Εκκλησία ή κάτι παραπάνω, κάποια έλλειψη ότι δεν ενδιαφέρε. Ναι, λοιπόν, να μην είχε λίγα σχέση, αλλά παρόλα αυτά ποτέ δεν ανοίξει σαν άνθρωπο και στα μάτια του Θεού είναι δικαιωμένος. Και είναι, ας πούμε, ένα παράδειγμα που εμάς φαίνεται λίγο υπερβολικό. Δύσκολα θα θεωρήσαμε κάποιον άσχετο με την Εκκλησία ή απομακρυσμένο, σωσμένο. Αλλά προφανώς αυτό είναι για να δείξει την αγάπη του Θεού και το ότι το ενδιαφέρον του πηγαίνει ακόμα και σε ανθρώπους που δεν είναι. Ότι είναι μέσα στην Εκκλησία. Έλεγε ο Παϊφρέμου, ο ηγούμενος της Φιλοθέου για τον πατέρα του. Δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει, μια ομιλία. Ο οποίος κοιμήθηκε και τον είδε ο Παϊφρέμου να είναι πολύ, πολύ άσχημη κατάσταση. Βγάζει την κόλαση. Και του λέει, πατέρα τι έχεις. Και ως δεν μιλούσε. Λέει, πατέρα πες μου, λέει, τι έχεις. Τίποτα αυτός, δεν μιλούσε. Κοίτα, βλέπω ότι πηγαίνει για την αιώνια καταδίκη, ας πούμε. Φαινότανε από το όραμα που έβλεπε. Μετά πολλά του λέει, έκανα κάτι πολύ φοβερό και δεν με συγχωράει ο Θεός. Λέει, τι έκανες, του λέει ο Παπαέφερα. Βλασφήμισα το Θεό. Είχε βλασφήμιση. Εκεί έπεσε στις προσευχές ο γέροντας, νηστείες 40 μέρες και πάνω. Και μετά τον ξαναείδε μετά 40 μέρες και του λέει, πατέρα τι γίνεται. Λέει, τώρα είμαι καλά, ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ πολύ, είμαι πολύ καλά. Οι προσευχές δηλαδή του γέροντα τον βγάλανε και από την κόλαση τον πατέρα του, καταλάβατε. Πώς είναι η φιλανθρωπία του Θεού. Παραχώρησε ο Θεός να δει ο γέροντας την κατάσταση του πατέρα, να προσευχηθεί ο γέροντας για να βγάλει ο Θεός από την κόλαση αυτή την ψυχή. Δεν θα μπορούσε να μην το φανερώσει, δεν μπορούσε. Αλλά πώς είναι η αγάπη του Θεού, δηλαδή προσπαθεί να μας σώσει. Και εδώ μπαίνει και η δική μας η αρετή. Άμα και εσύ έχεις αγάπη όπως και αυτός ο γέροντας, έτσι θα κάνεις προσευχή να δεις τι γίνεται η μάνα σου, πού πήγε η μάνα σου, πού πήγε ο πατέρας σου. Δεν ανησυχείς. Έτσι. Να γελάσουμε λιγάκι τώρα. Κάποιος είπε ότι δεν είναι όποιος είπε ότι ο σύγχρονος τα μοναστήρια έχει πολλές γυναίκες και εδώ δεν έχει λέει πολλές γυναίκες. Τις τραβήξα. Ωραίες οι απορίες. Κουραστήκατε. Λέει Μιχάλη. Σε αυτό που είπατε ότι ο Θεός φτιάχνει πορνή για να μας σώσει. Απλά έτσι λίγο ριστάζω να κάνω ερώτηση αυτή, γιατί δεν θυμάμαι ακριβώς. Σας είχε κάνει κάποτε μια κυρία μια ερώτηση, η οποία μέσα στην πρότασή της, αν θυμάμαι καλά, είχε πει όσοι δεν βάζει ο Θεός στον παράδεισο, την πόρτα τους βάζει πάνω από το παράθυρο. Κάπως έτσι. Υπάρχει κάτι τέτοιο, κάποια ιστορία, θα παρηγορηθούμε τα φράση. Υπάρχουν πολλές ιστορίες για τις παρεμβάσεις που κάνει η Παναγία. Έτσι υπάρχει ένα βιβλίο που λέγεται «Αμαρτωλών Σωτηρία». Έτσι, πολύ ωραίο, έτσι. Και στα χρόνια της Τουρκοκρατίας πολύ το στήριξε τους Έλληνες. Ενός αγαπείου μοναχού. Εκεί λέει λοιπόν για μια γυναίκα, έτσι, η οποία ήταν για την κόλαση και είχε ανεξομολόγητη. Δεν είχε εξομολογηθεί. Και ήταν ανεξομολόγητη. Και πήγε εκεί. Αλλά παρακαλούσε πολύ την Παναγία. Την είχε σε πολύ ευλάβεια. Και παρακολούθησε την Παναγία να τη σώσει. Βέβαια, όταν κανείς τέτοια δεν είναι εξομολογημένος, δεν υπάρχει ελπίδα να σωθεί. Δηλαδή, όταν έχει βαριές αμαρτίες κλπ. Αλλά και μικρές να είναι, άμα δεν έχει εξομολογηθεί. Οπότε, διάμενες τρίβαν τα χέρια τους. Σου λέει, αυτή είναι δική μας, τελείωσε. Πήγε η ψυχή αυτή μπροστά στον Χριστό και ήταν δίπλα και η Παναγία. Γιατί, σας είπα, είχε πολύ ευλάβεια. Και η δαίμονος λέει, φωνάζει, λέει, κοίταξε, λέει, μην κάνεις αδικία, αυτή είναι δική μας, μην μας την πάρεις, λέγανε στην Παναγία, μην στεναχωρήσετε, λέει, δεν θα σας αδικήσω. Όχι, λέει, αυτό, ο νόμος του Θεού είναι νόμος, η δικαιοσύνη είναι δικαιοσύνη, αυτή πρέπει να πάει στην κόλαση, είναι ανεξομολόγητη. Καλά, μην φοβάστε, λέει, δεν θα σας αδικήσω.
πήγε μπροστά στον Χριστό και η Παναγία λέει, κύριε, λέει, ξέρω ότι δεν πρέπει να σωθεί αυτή, δεν δικαιούται. Και έτσι λέει ο Χριστός, έτσι είναι, δεν γίνεται, λέει, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Και η Παναγία τότε παρεμβαίνει πιο έντονα και λέει, ξέρω, λέει, έτσι είναι, αλλά η δική σου, λέει, η πανσοφία μπορεί να βρει δίκαιη λύση. Σε παρακαλώ να βρεις εσύ δίκαιη λύση, είπε στο Θεό δηλαδή, να βρει αυτό τον τρόπο. Και ο Θεός λέει, ο Χριστός λέει, εντάξει, λέει, θα κάνω δίκαιη λύση. Θα τη στείλω πάλι πίσω, να εξομολογηθεί και να σωθεί. Και πράγματι, δεν την είχαν θάψει ακόμα, είχε καθυστερήσει η αδερφή της να, από το διπλανό χωριό να πάει στην κηδεία και αυτή αναστήθηκε. Ζήτησε πνευματικό, εξομολογήθηκε και μετά από 3 μέρες κοιμήθηκε εν ειρήνη. Έτσι είναι ένα θαύμα, ας πούμε, της Παναγίας, συγκλονιστικό και που δείχνει ακριβώς τη δύναμη της Παναγίας, τη μεστία, έτσι, η μητέρα. Είναι η μητέρα μας. Και είναι γοργοϋπήκος, μας ακούει πολύ γρήγορα. Είναι ο Δημητάς. Είπατε ότι το προσευχόμαστε για μια ψυχή, όπως για τον πατέρα του Λέοντα Εφραίμ, θα υπάρξει περίπτωση να έχουμε πληροφορία κάποια στιγμή από τον Θεό που έβαλε αυτή την ψυχή. Ναι, γιατί όχι. Εντάξει, τι είναι απαραίτητο. Αν είναι για το καλό μας, για το συμφέρον μας. Όχι να σώσουμε την ψυχή, να έχουμε πληροφορία που πήγε. Γι' αυτό. Ή πρέπει να πληροφορήσει ο Θεός κάποιον άλλο. Και να το μάθεις μέσω τρίτου, ας πούμε. Για να είσαι πιάσει περηφάνεια. Έτσι, ο Θεός θα βρει τρόπο να μας παρηγορήσει. Και μου κάνει εντύπωση που λέγανε και ο πατήρ Παΐσης το λέει, να κάνουν προσευχή και για αυτούς που είναι στην κόλαση. Και για αυτούς που ζήσανε από Αδάμ μέχρι τώρα. Ποιος τους σκέφτεται αυτούς που είναι στην κόλαση. Τους δίνουμε, λέει, μια πρωτοκαλάδα κι αυτούς. Έτσι, μια αναψυχή. Και δεν ξέρουμε πώς θα ενεργήσει ο Θεός και η αγάπη του Θεού. Γιατί ξέρετε, γιατί όταν προσευχόμαστε, δεν είναι ότι οι δικές μας προσευχές βγάζουν τον άλλο την κόλαση, αλλά τι γίνεται. Δίνουμε δικαίωμα στην αγαθότητα του Θεού να δράσει. Έτσι, ανοίγουμε τον δρόμο στον Θεό, στην αγάπη του Θεού να ενεργήσει. Γιατί η αγάπη του Θεού ψάχνει μια αφορμή. Αυτοί που είναι στην κόλαση δεν μπορούν να του δώσουν αυτή την αφορμή, γιατί δεν μπορούν να κάνουν κάτι. Έτσι, αυτοί είναι παγιωμένοι στην κατάσταση που είναι. Εν το άδειο και στη μετάνοια. Δεν μπορεί να αλλάξει εκεί πέρα ο άνθρωπος. Αλλά μπορούμε να κάνουμε εμείς για αυτούς. Και βλέπετε, η Εκκλησία εύχεται για όλους. Ναι, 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 Χριστέ. Και μια ερώτηση. Ναι. Κάποιος ο οποίος έχει γεννηθεί, ας πούμε, στην Ινδονησία, πώς θα γνωρίζει το Θεό? Έλαντε. Το δικό μας το Θεό. Πού θα τα ακούσει αυτά? Έτσι, δεν τον προλαβαίνει αυτόν ο Θεός. Είναι πολύ σκόμος. Ναι, ξέρω. Έτσι είναι. Αυτή την κάνει κάθε χρόνο, κάθε εξάμεινο. Εδώ δεν μπορούμε να τα κάνουμε εμείς που τα ακούμε κάθε μέρα. Οι φοιτητές θεολογικής σχολής, ναι, ναι. Τι θα γίνει με αυτούς, λέει. Ναι. Καταρχάς, κοιτάξτε, όλοι οι άνθρωποι έχουμε μέσα μας τη φωνή του Θεού. Πώς? Με τη φωνή της συνείδησης, έτσι, η συνείδησή μας. Μόνο αυτό, αν άκουγε ο άνθρωπος, θα τον έβρισκε τον Θεό. Μόνο αυτό. Αλλά δεν έχουμε μόνο αυτό, έχουμε και άλλα. Έχουμε και όλη την αποκάλυψη, τη φυσική αποκάλυψη, όλη αυτή την υπέροχη δημιουργία, ας πούμε. Αν τα δεις αυτά με απλή λογική, όχι, πάλι θα βρεις τον Θεό. Έτσι θα το βρεις. Επομένως δεν είναι ότι αυτοί είναι στερημένοι. Θα ήταν άδικος ο Θεός. Δεν είναι καθόλου στερημένοι. Ξέρετε τι γίνεται, δεν θέλουν. Εδώ εμείς δεν θέλουμε. Που μας τα δίνει έτοιμα ο Θεός, μας βαφτίζει, μας κάνει τη μεγαλύτερη δωρεά και πάλι λέμε όχι, δεν σε θέλω. Πόσοι λένε ναι στο Θεό, ας πούμε, στην Ελλάδα. Αν κρίνεις από αυτούς που πάνε στο τραπέζι του, κάθε Κυριακή, το 3% πάει. Στο τραπέζι που μας τρώνει ο Θεός κάθε Κυριακή. Μόνο από αυτούς βλέπεις, καταλαβαίνει ο Θεός αν τον αγαπάς ή όχι. Όταν σε καλεί κάποιος και δεν πας, δεν θέλει και πολύ προσφυγία να καταλάβει ότι δεν τον αγαπάς. Έτσι.
Επομένως το πρόβλημα δεν είναι ότι δεν έχουν την αγάπη του Θεού αυτή, ας πούμε, εμείς την έχουμε, ή ότι μεροληπτεί ο Θεός, ή ότι δεν τους προλαβαίνει ο Θεός, αλλά με ότι Θεός θα ήταν, άμα τους προλάβαινε. Γιατί τι λέει, εγώ λέει χτυπάω την πόρτα. Δεν είναι ότι εμείς του χτυπάμε και δεν μας ανοίγει. Εκείνος μας χτυπάει και δεν του ανοίγουμε. Το λέει στην Αποκάλυψη. Και χτυπάει σε όλους, ή μόνο στους Έλληνες, ας πούμε. Σε όλους χτυπάει. Αλλήμον αν δεν χτυπούσε σε όλους. Δηλαδή οι άλλοι τι είναι, απόπεδα, ας πούμε. Οι βουδιστές και αυτοί στην Άπο Ανατολή. Όχι, παιδιά του είναι όλοι. Αλλά... Πιστεύουν στον Βούδα, αυτό λέω, θα τους διδάξει η συνείδησή τους, Χριστόν, πρώτα. Δεύτερον, είναι η φυσική αποκάλυψη. Αν τα ακούσουν αυτά, τα ακολουθήσουν αυτά, θα το βρουν το Θεό. Έτσι, ξέρω περίπτωση ένας Ιρακινός τώρα, ας πούμε, από μουσουλμάνους και λοιπά, βαφτίστηκε ορθόδοξος και ξέρουμε πως έχει γίνει και μοναχός. Αλλά γιατί? Γιατί άκουσε τη φωνή της συνείδησής του, που του έλεγε δεν πρέπει να κάνεις αυτή την ατιμία που τον προέτρεπα να κάνει όντας συμβολογράφος. Συμβολογράφος. Και τον πιέζανε, τον βασάνιζαν, τον βάλανε στη φυλακή. Αλλά αυτός λέει όχι, εγώ θα ακούσω τη συνείδησή μου, εγώ ορκίστηκα να μην κάνω ατιμία. Μουσουλμάνος. Και επειδή ακριβώς άκουσε τη συνείδησή του, δηλαδή τη φωνή του Θεού, ο Θεός τον έβαλε στην Ορθοδοξία. Τον έβαλε στο φως. Έτσι, ο Γιάννης πρώτη και μετά ο Γιώργος, ναι. Ένα παραπλήσιο, βέβαια όχι με ξένο αλόθησκο, αλλά με Έλληνα στην Κρήτη, τον γνώρισα να πει μεγάλο στην ηλικία τώρα, ο οποίος ήταν αγράμματος και εκεί που ζούσε ήταν σε μια ημιάγρια κατάσταση, σε κάτι βουνά της Κρήτης τώρα, και όπως και πρόβατα, και Αιγύδια. Ούτε πληροφόρηση από άλλους είχε, ούτε εκκλησίες είχε, ούτε τίποτα. Και ένα βράδυ όπως καθότανε, μου έλεγε, άνοιξαν τα μάτια μου. Παρότι η όρασή του δεν ήταν και τόσο καλή, και μάλιστα τα λέει και λίγο χαριτολογώντας, δεν πάω το μπούκαλα, έχω δουλέψει εδώ, δεν βλέπω την ίδια μου. Παρ' όλα αυτά, μέσα από αυτή την αποκάλυψη που είδε στον ουρανό, τον ένα στον ουρανό, ότι υπάρχει Θεός, κάποιος το έφτιαξε, και κάθισε και έψαξε, αυτή τη στιγμή είναι ένας άνθρωπος προσευχής και πολύ μεγάλες θεολογίες, παρότι δεν έχει τελειώσει κανένα πανεπιστήμιο, που θα τον ζήτευαν πολύ έτσι, θεολόγοι και μοναχοί και ερωμένοι. Αυτό έτσι σαν κατάσταση για τον ότι από το πουθενά ο Θεός κατευθύνει καταστάσεις, δίνει απαντήσεις και στο οποίο αρκεί να έχει τα μάτια στα αυτιά σου ανοιχτά. Ο Μέγας Αντώνιος τι έλεγε, εγώ λέει δεν διαβάζω βιβλία, το βιβλίο μου είναι η φύση. Η φύση, η δημιουργία. Οι ουρανοί διηγούνται δόξα Θεού, λέει ο Δαβίδ. Δηλαδή, άκουγε ο Δαβίδ τις φωνές των ουρανών. Φωνάζουν οι ουρανοί, φωνάζουν τα στέγια, φωνάζουν. Διηγούνται τη δόξα του Θεού. Αλλά για ποιους, για αυτούς οι οποίοι έχουν αυτιά να ακούσουν. Ο Γιώργος κάτι θέλει. Ας πούμε, μια οικογένεια μουσουλμάνων, το παιδί τους, ουσιαστικά το έχουν οδηγήσει στον μουσουλμανισμό. Και ειδικά μάλιστα πολύ, άμα πιστεύουν πολύ στο Μωάμεθ, θα έχουν γίνει παραδικοί μουσουλμάνοι. Αυτό το παιδί δεν το έχουν πνίξει συνείδηση, φυσικά. Δεν ξέρω, εμάς που μας οδηγούν από μικρούς στον χριστιανισμό, δεν μας οδηγούν. Στο σχολείο, ξέρω, μας βαφτίζουν, μετά μας πάνε στην εκκλησία από μικρά. Πόσα από εμάς τα παιδιά μένουν στην πίστη. Από στην ηλικία σου τώρα, ας πούμε, πώς πάνε στην εκκλησία. Μόνο εσύ. Από τις τάξεις, ας πούμε. Έτσι δεν είναι. Ναι, λοιπόν. Δηλαδή, κοίταξε, όσο και να πιέσει ο γονιός, το παιδί θα κάνει την επανάστασή του. Και θα τοποθετηθεί. Στην εφηβεία γίνεται αυτό το πράγμα. Γι' αυτό λέμε και η αγωγή είναι ό,τι προλάβεις μέχρι τα 10 χρόνια στο παιδί σου. Μετά μην ψάχνεις να το συμμαζέψεις το παιδί. Λοιπόν, και αυτοί και οι μουσουλμάνοι όλοι περνάνε την εφηβεία τους, έχουν την τοποθέτησή τους, την προσωπική μετά. Μπορεί να σου έχει κάνει πλήση κεφάλου από μικρό, αλλά μετά εσύ μόνος σου το υιοθετείς ή το απορρίπτεις το κάθε τι. Γιατί εμείς, ας πούμε, οι περισσότεροι νεοέλληνες το έχουμε απορρίψει την πίστη μας. Γιατί δεν μας οδήγησαν σωστά στην πίστη, να το πούμε έτσι.
οι γονείς μας, γιατί και ήδη δεν είναι στην πίστη. Είναι απλώς ένα επιφανειακό πράγμα που σου λέει να πας, αλλά με μέτρο στην Εκκλησία. Μη σε παρασύρουν οι παπάδες και γίνεις δυσκόλυτος και φανατικός και κολλημένος και μεσαιωνικός και όλα αυτά. Να είσαι ελεύθερο πνεύμα, λέει, ευρύ πνεύμα, ο άνθρωπος έχει και άλλες ανάγκες, εντάξει θρησκεία. Ναι, όλα αυτά τα ανόητα πράγματα. Και τα περνάνε στα παιδιά, φυσικά και το παιδί μετά, επειδή δεν έχει ζήσει τίποτα, επειδή ο γονιός δεν ζει τίποτα από τον Θεό, το απορρίπτει. Αν όμως μπεις στη διαδικασία να το εξετάσεις και να πειραματιστείς, να πεις για αυτά σου, να το δοκιμάσω. Και αν δω ότι δεν λειτουργεί, να το απορρίψω. Αλλά εμείς το απορρίπτουμε πριν το δοκιμάσουμε. Να κάνεις μια πειραματίση, ένα χρόνο θα ζήσω ακριβώς όπως λέει ο Χριστός. Να δω τι θα μου συμβεί. Αν θα έρθει αυτή η ειρήνη που λέει, αν θα έρθει αυτή η χαρά, και αν δεν τα γευτείς, τότε τα λέμε. Όχι ένα χρόνο, μία μέρα αν τα ζήσεις. Μία ώρα. Αν τα ζήσεις, θα δεις ότι έρχεται αμέσως ο Θεός. Δηλαδή το πρόβλημα δεν είναι στο περιβάλλον, σε εμάς είναι, μέσα μας είναι. Έτσι, στην καρδιά μας είναι. Η οποία, ξέρετε τι γίνεται, αγαπάει το σκοτάδι. Ο Χριστός ήρθε και οι άνθρωποι τον απέρριψαν. Γιατί, λέει ο Άγιος Άγιος Θεολόγος, «Ειν γαρ πονηρά αυτόν τα έργα». Γιατί τα έργα τους ήταν πονηρά. Ήτανε κακά δηλαδή. Και γι' αυτό δεν ήρθαν στο φως, για να μην ελεγχθούν. Γιατί στο σκοτάδι το κάνεις ανεξέλεκτα το κακό. Οπότε όλος δεν έρχεται στο φως, γιατί άμα έρθει στο φως, θα πρέπει να αφήσει τα πονηρά έργα, αν δεν θέλει να γίνει ρεζίλη. Έτσι, και δεν θέλει να τα αφήσει, τα αγαπάει. Υγάψαν το σκότος μάλλον ή το φως. Έτσι, εκεί είναι το πρόβλημα, ότι τα αγαπάμε τελικά τα πάθη μας. Είναι φοβερό, αλλά εκεί φτάνει ο άνθρωπος, να αγαπήσει το κακό, τη διαστροφή. Ναι, φαίνεται. Διάβασα πρόσφατα σε ένα φυλάδιο που συνέχισε σε ένας αρχιμανδρίτη Έλληνα Ορθόδοξο, που αναφέροντα σε αυτό το θέμα που μιλούσαμε εδώ για τους μουσουλμάνους και τους Ορθόδοξους, και έτσι μου είχε κάνει εντύπωση, έκανε ένα σχολιασμό και μια σύγκριση ανάμεσα στις γυναίκες τις Ορθόδοξες, τις Ελληνίδες και τις μουσουλμάνες τις γυναίκες. Και φαντάζομαι ότι παρόμοιες σκέψεις που έκανε και τους άντρες, δεν είναι μόνο για τις γυναίκες. Και έλεγε ακριβώς, ας πούμε, άρα για λίγο Θεό, ποιες αγαπάει περισσότερο, ποιες θεωρεί ότι είναι πιο κοντά στην αλήθεια, λέει, τις Ελληνίδες που μπορεί να είναι ορθόδοξες μένα, αλλά έτσι γίνονται άσχημα, μιλάνε έτσι προσβλητικά, δεν το ομάζουν να τις κάνουν παρατήρηση, έλεγε ο αρχιμανδρίτης και παρασταθούν και αναπηρούν και λιμαρτύρουν, ή τις μουσουλμάνες που είναι ταπεινές, ξέρω εγώ, είναι συνάντημένες, κάνουν υπομονή, να ανέχονται έναν άλλο που είχε να σε φτάσει ζήτους, ας πούμε, και δέχονται αδιαμαρτύρητα του πατέρα τους που θα τους παντρέψει με κάποιον άντρα και τον τύπο που θα αποφασίζει. Και κάπως έτσι μου κάνει εντύπωση αυτή η σύγκριση, που ίσως τελικά δηλαδή όντως να είναι τελείως διαφορετικά τα μέτρα που θα μας κρίνει ο Θεός δηλαδή από μεθαύριο. Και επίσης κάτι που ήθελα να ρωτήσω τώρα, έχουν και μουσουλμάνια εκεί και άλλα θρησκεύματα. Η Ορθόδοξη Εκκλησία παραδέχεται κάποιους από αυτούς, τους αποδέχεται σαν αυτούς. Σε καμία περίπτωση. Κανέναν από αυτούς, ας πούμε. Δεν είναι Άγιοι. Είναι Άγιοι. Είναι Άγιοι ή δαίμονες Άγιοι. Πώς. Οι μηχάνοι έχουν Άγιοι. Δεν έχουν. Δηλαδή έχουν. Ό,τι και να είναι. Όλα τα άλλα είναι στην πλάνη. Για να είσαι Άγιος, πρέπει να έχεις το Άγιο Πνεύμα. Έτσι, το Άγιο Πνεύμα υπάρχει μόνο στην Ορθοδοξία. Ούτε στα άλλα στα δόγματα. Προσέξτε, όχι θρησκεύματα, δόγματα. Δεν υπάρχει. Γιατί δεν υπάρχει. Γιατί το λέει ξεκάθαρα ο Θεός ότι εάν μη της γεννηθεί άνωθεν, ο δύνατης ήρθει στη βασιλεία. Εάν δεν γεννηθείς άνωθεν, σημαίνει αν δεν βαφτιστείς. Στα άλλα δόγματα δεν υπάρχει βάφτισμα. Δεν υπάρχει. Πώς. Καλός ανθρώπους. Μπορεί να έχεις καλός ανθρώπους. Αλλά δεν έχεις. Συνεπίσης πιστό. Ψευτοθαύματα κάνω. Ο διάβολος κάνει ψευτοθαύματα, κάνει κάτι τρίκα, ας πούμε, τα οποία είναι φαινομενικά θαύματα, αλλά δεν είναι αληθινά.
και το, ο σκοπός του στο βάθος είναι να σε βλάψει, να σε κερδίσει την εμπιστοσύνη και μετά να σε καταστρέψει. Γιατί είναι μισάνθρωπος, είναι ανθρωποκτόνος, όπως λέει η Γραφή. Το Κοράνι αναφέρει τον Χριστό, τον παραδέχεται. Παραδέχεται, τον δέχεται σαν... Και τι λέει, ο Χριστός, ότι όποιος, ο Θεός, ότι δεν μπορούμε να πάμε στον Θεό παρά δια του Χριστού. Και δεν μπορείς να λες ότι ο... είναι καταραμένος αυτός που λέει ότι ο Θεός έχει γιο. Αυτό λένε οι μουσουλμάνοι. Και το γράφουν μάλιστα στο τέμενο στο Μάρι, στα Ιεροσόλυμα. Με χρυσά γράμματα. Δηλαδή βρίζουν τον Χριστό. Έτσι, επομένως, είναι αυτό που έκανε και ο Άριος. Υποβιβάζει τον Χριστό σε κτίσμα, σε δημιούργημα. Και δυστυχώς ξέρετε, αυτό το έχουμε πάθει κι εμείς. Αδιόρατα μεν, πώς το έχουμε πάθει. Δεν πιστεύουμε στην Ανάσταση των νεκρών. Και στην Ανάσταση του Χριστού. Σου λέει, ότι είναι ο Χριστός για σένα, είναι καλός άνθρωπος, λέει, πολύ καλός, πολύ καλά αυτό που μας είπε. Αναστήθηκε. Έτσι λένε, ξέρω εγώ. Ναι, δεν το έγινε. Εκεί κολλάμε. Η Ανάσταση είναι σημείο αντιλεγόμενο. Για μας, όχι για τους ξένους. Για μας. Γιατί αν πιστεύεις Ανάσταση του Χριστού, θα πιστεύεις και στη δική σου μετά. Αλλά πόσοι πιστεύουν στην Ανάσταση από τους Έλληνες τώρα. Πας εκεί στις κηδείες και ακούς κάτι επικηδείως να τραβάς τα μαλλιά σου. Ναι. Ούτε οι δωλολάτρες δηλαδή δεν κάνουν τέτοιες επικηδείες. Να είναι ελαφρό το χώμα που σε σκεπάζει, λέει, και είναι κάτι πράγματα. Τίποτα για Ανάσταση νεκρό, για ελπίδα, για χαρά, για αιώνια ζωή και αυτά. Και κάτι θρήνους και κοπετούς και κλαθμούς που τους κάνανε οι δωλολάτες, οι γυναίκες που σκιζόντουσαν, ας πούμε, γιατί δεν είχαν ελπίδα. Αλλά ένας χριστιανός να μην έχει ελπίδα, δεν είναι χριστιανός πια. Δεν έχει ελπίδα Αθανασίας. Αλλά γιατί δεν την έχουμε την ελπίδα, εδώ είναι τώρα το θέμα. Γιατί δεν τη ζούμε. Γιατί για να έχεις ελπίδα, πρέπει να έχεις ζήσει κάποια πράγματα. Να έχεις ζήσει το Θεό, έστω λίγο. Να έχεις καταλάβει τι είναι ο Θεός. Να έχεις μπει μέσα στην Εκκλησία δηλαδή. Όχι σωματικά, αλλά οντολογικά. Να έχει αλλάξει το είναι σου ο Χριστός. Γιατί κοιτάξτε, στην Εκκλησία αυτό παθαίνουμε. Αλλάζουμε στην ουσία μας. Λέγαμε πέρα για τις μουσουλμάνες και για τις χριστιανές. Δεν υπάρχει σύγκριση. Να σας το πω ξεκάθαρα. Δεν μπορείς να συγκρίνεις. Πώς μπορείς να συγκρίνεις έναν άνθρωπο με τον γόρο του τραπέζι, ας πούμε. Τόσο διαφέρει ένας βαφτισμένος από έναν αβάφτιστο. Ό,τι και να είναι οι Ελληνίδες είναι βαφτισμένες. Οι άλλες είναι αβάφτιστες. Δεν υπάρχει σύγκριση. Ναι, μεν οι συμπεριφορές τους, ας πούμε, είναι πιο πολύ χριστιανικές εντός εισαγωγικών, ας πούμε, των μουσουλμανίδων. Αλλά δεν υπάρχει σύγκριση. Γιατί ο βαφτισμένος έχει πάρει το Θεό μέσα του. Και λίγο λέμε ότι διαφέρουμε όσο διαφέρει ένας άσκο ένα τραπέζι. Διαφέρει ένας βαφτισμένος από ένα βάφτιστο. Δηλαδή είναι τέτοια η κατάθεση που μας έχει κάνει ο Θεός, που θα μπορούσαμε να κάνουμε, τι να σας πω, δηλαδή τα μεγαλύτερα θαύματα. Και εμείς κοιμόμαστε. Δεν αξιοποιούμε αυτό το θησαυρό. Αυτό καταλάβανε οι Άγιοι και τρελάθηκαν, ας πούμε, και πήραν τα βουνά. Σου λέει, έχουμε το θησαυρό μέσα μας. Λίγο τον βρήκαν και τα πουλήσαν όλα, τα διαλύσαν όλα. Σου λέει, τι, δεν με ενδιαφέρει τίποτα. Τι μου λες τώρα για κοσμική καταξίωση και καλή γνώμη του κόσμου και αξιοπρέπεια και ξέρω τι. Τίποτα. Να αξιοποιήσω αυτό το θησαυρό. Είναι αυτό που λέγαμε κάποια στιγμή, έχεις 3 εκατομμύρια στην τράπεζα και είναι σαν να μην τα έχεις. Γιατί δεν πας να τα πάρεις. Ναι, δεν είστε τώρα. Άρα είμαστε και κατά των μικρών γάμων. Γιατί δεν μπορεί να υπάρξει ένα γάμο. Ο έρωτας είναι σε δεν μπορεί να υπάρξει ένα γάμο. Τα καταργεί όλοι. Ο γάμος τι είναι ο γάμος. Είναι ένα μυστήριο. Μυστήριο μέσα στην Εκκλησία. Δεν μπορεί να υπάρχει μυστήριο εκτός Εκκλησίας. Όταν ο άλλος είναι αβάφτιστος, είναι εκτός Εκκλησίας. Πού μπορεί να γίνει ένωση. Ένα τραπέζι με έναν άνθρωπο γίνεται. Σε καμία περίπτωση. Δεν μπορεί να γίνει. Έτσι, δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Είναι πολιτικός γάμος, δεν θα έκανε... Ναι, αυτό είναι επίσημη κορνεία, κορνεία με σφραγίδα. Ναι, και πληρώνουμε κιόλας. Σε αυτή την περίπτωση τι κάνει κάποιος ο οποίος αγαπήσει αλλό χριστή.
και αυτή παραμένει στη θρησκεία της. Μόνο βέβαια. Μα δεν θα σαλωγήσει τη θρησκεία. Εκεί κάνεις την επιλογή σου. Ίσα ίσα που σώζεις και έναν άνθρωπο πάνω. Ναι, αλλά αν δεν καταφέρεις να πεις να... Γιατί ακολουθεί... Όπως ενενέπει, η ενέργεια είναι Ισλαμιστής. Επιτρέπεται το από το... Δεν μπορείς να την παντρευτείς, δεν μπορείς. Δεν μπορείς να την παντρευτείς. Κανάλι, δεν μπορείς, δεν επιτρέπεται. Εντάξει, το κάνεις, το κάνεις. Ακόμη και καθολικός είναι ορθόδοξο, πάλι είναι καθολική ορθόδοξο. Ούτε αυτό επιτρέπεται. Πάντως δέχονται να διαβάζουν και δύο γάμους, έναν καθολικό τυπικό και έναν καθολικό. Κοιτάξτε, το τι δέχονται και το τι κάνουμε, απέχει πολύ από την αλήθεια για τους κανόνες εκκλησίας, δυστυχώς. Τώρα, γιατί το κάνει η εκκλησία, θα μου πείτε. Για να μην γίνει κάτι χειρότερο. Πάει ο άλλος και αυτοκτονήσει, ας πούμε. Σου λέει προκειμένου να αυτοκτονήσει, άντε. Κάντε το εκεί. Αλλά δεν είναι αυτό που πρέπει να γίνει. Είναι, σου είναι πολύ να παντρευτεί. Ναι. Ναι, ναι. Ο Θόδωρος. Θεωρεί τη δυνατότητα να σέξει από αυτόν τον άνθρωπο θα μπορούσε να σε 5 έχουμε σε 6 χρόνια. Να γίνει. Τον άλλο, που πούμε, ξέρω περιπτώσει που βαφτιστήκαν μετά από 5 και 6 χρόνια. Και αρκετέ περιπτώσει ξέρω. Ίσως και μαζί την προοπτική το κάνει. Γι' αυτό η Εκκλησία κάνει, ας πούμε, με ετερόδοξους. Όχι με αλλόδοξους όμως. Με μουσουλμάνους. Γιατί μπορεί και ο μουσουλμάνος να βγει στο χριστιανό. Το πιο πιθανό αυτό είναι. Κάποιο κέρδι. Μάλιστα. Πιο εύκολα κολλάς την αρρώστια του άλλου. Παρά τον φέρνεις σε κατάσταση υγείας, έτσι. Τον θεραπεύεις. Σταματήσαμε, κουραστήκατε μάλλον. Όχι, εγώ δεν κουράζομαι, χαίρομαι. Έτσι, και σας το λέω, έτσι ανανεώνομαι και εγώ με αυτά. Για να κεράσουμε και λίγο τώρα, αυτό το πράγμα που συζητήσαμε πριν από ένα χρόνο περίπου με κάτι συναδέλφου μεγαλύτερες ηλικίες από μένα. Και είχα αυτή την άποψη και εγώ ότι δεν πρέπει να παντρεύεται κανείς γυναίκα από άλλο θρήσκευμα. Και παίρνουν. Και κάποια στιγμή συνειδητοποίησα ότι η χρήση από χρήση απαντημένη με Γερμανίδες. Και είχαν έτσι μια πολύ αιμονίδα. Και λέγανε, α, καλά, τόσο πολύ έτσι. Τόσο πολύ έτσι. Και η χρήση ήταν σπλαγμένη στη Γερμανία και παρευθήκανε. Να πούμε κάτι άλλο τώρα. Η πριγκίπισσα της Νορβηγίας, χώρα του βασιλέα, ακόμη και στο ίντερνετ έχει σελίδα και κατόρθωση λέει να μιλάει με τους αγέρους και λέει δύο μαθήματα σε όποιον θέλει πώς θα μάθει να μιλάει με τους αγέρους. Τώρα οι άγγελοι αυτοί... Δεν γίνεται, είναι άγγελοι σκότους, όχι φωτός. Ναι, ο διάβολος κάνει πολλά, έτσι, πάρα πολλά και μετασχηματίζεται και εις άγγελο φωτός. Άγγελο Φωτός. Είχα μια περίπτωση εδώ στο Άγιο Όρος με ένα μοναχό ο οποίος για 3 χρόνια υποτίθεται ότι έβλεπε τον άγγελό του και δεν το είχε εξομολογηθεί και στο πνευματικό του. Εδώ είναι το σφάλμα, έτσι, η παγίδα. Να μην το πεις. Γιατί στο λέει, μην το πεις. Γιατί να το πεις, γιατί. Και μόλις το είπε, κατάλαβε ο πνευματικός, τον δούλευε άδεια ο πονηρός 3 χρόνια και δεν είναι απλώς να κουβεντιάζεις με τον πονηρό, ας πούμε, εντάξει, κάνω μια κουβέντα, αλλά ο πονηρός έχει από πίσω την ουρά του, ας πούμε, δηλαδή θα έχει συνέπειες αυτό το πράγμα, δεν θα σε αφήσει έτσι. Ο σκοπός του πονηρού είναι να σε κάνει να αυτοκτονήσεις, να πεθάνεις, να διαλυθείς, να χάσεις την ψυχή σου. Και του λέει, πού το ξέρεις ότι είναι ο άγγελός σου, μα λέει πώς, έτσι, είναι φωτεινός, μου λέει πράγματα, μου αποκαλύπτει. Λέει, κοίταξε να του πεις, όταν θα ξανάρθει, να σου πει τι έχω στο μυαλό μου. Εγώ θα βάλω κάτι τώρα στο μυαλό μου. Και αν είναι ο άγγελός σου, θα σου πει τι έχω στο μυαλό μου. Αλλά πρόσεξε, λέει, μη σου ξεφύγει. Και πήγε εκεί, του ξαναεμφανίστηκε
Και του λέει ο μοναχός, λέει, κοίταξε, θα μου πεις τι έχει βάλει ο πνευματικός. Ο διάβολος, γιατί ήταν ο διάβολος πίσω από αυτό, φαινομενικά τον άγγελο. Έβλεπε, αλλά ουσιαστικά ήταν ο πονηρός. Πήγε να το ξεφύγει. Όχι, λέει, θα μου πεις αυτό το πράγμα. Οπότε έγινε μια φοβερή μεταμόρφωση, αυτός ο άγγελος έγινε ένα φοβερό κτίνος και του λέει, θα σε πνίξω, και όρμησε πάνω του. Αλλά επειδή έκανε ευχή ο πνευματικός, δεν μπορούσε να του κάνει τίποτα. Αλλά φανερώθηκε. Δεν μπορούσε να μην φανερωθεί. Αλλά βλέπετε πόσο είναι ανασφαλές, δηλαδή να μην έχει κανείς πνευματικό. Αυτή τώρα της Νορβηγίας, την Προτεστάντισσα, τρέχα γύρω εκεί, είναι Λουθιανή. Λουθιανή, λοιπόν, και βλέπει αγγέλους, τη δουλεύει άγρια, δηλαδή, πάνω. Ναι, βέβαια. Αλλά έχουν αναπτύξει για το θέμα. Ναι, εννοείται. Για πες γύρω. Έχω ακούσει ότι άμα σου εμφανιστεί άγγελος ή άγριος και ταραχθείς μέσα, σημαίνει ότι δεν είναι. Και είναι απάτη. Ενώ πρέπει κανονικά να χαρείς. Ισχύει αυτό. Ισχύει βέβαια, γιατί οι άγγελοι σου παίρνουν το φόβο. Οι ανθρώπινα, το ξαφνικό ας με τις παρουσίες μπορεί να σου δημιουργήσει κάτι, αλλά αμέσως ο άγγελος θα σου πει μη φοβάσαι, είσαι ειρήνευση. Στον παίρνει το φόβο. Ενώ το πονηρό πνεύμα δεν στον παίρνει, σου φέρνει ταραχή. Και μίσος και πολλά άλλα πράγματα, άσχημα. Ενώ ο Θεός και οι άγγελοι σου φέρνουν το καλό, την ειρήνη, την αγάπη για όλο τον κόσμο. Και έτσι μπορεί να καταλάβει κανείς και αν αυτό που ζει είναι του Θεού ή είναι του διαβόλου. Αλλά δεν συμφέρει να το ψάχνει μόνο στο χρυπήλι, με το πνευματικό του να το βλέπει. Το κάθε τι. Τι άλλο. Από το άρρωστο. Τι να σας πω. Έκανε γέροντα. Σας έχω πει για ένα τυφλό μοναχό, ο οποίος το είχε μαράζει που ήταν τυφλός και ήταν εδώ στην περιοχή μας και ήθελε να δει το φως του κι αυτός, ας πούμε. Και λέει να πάω στην Παλουκλή, στην Κωνσταντινούπολη, εκεί που είναι η ζωοδόχος φυγή, που κάνει πολλά θαύματα η Παναγία, να παρακαλέσει την Παναγία να με κάνει καλά. Πήγε εκεί, παρακαλούσε, μια μέρα, δύο μέρες, μια εβδομάδα, και τελικά του εμφανίστηκε η Παναγία, του λέει τι θέλεις εδώ, Αβιμέλεχ, κάπως έτσι το λέει, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς. Λέει, Παναγία μου, θέλω να με κάνεις καλά, λέει, γι' αυτό ήρθα εδώ. Τι θέλεις και ήρθες εδώ, λέει, εγώ είμαι συνέχεια εκεί πέρα, που είσαι. Εδώ καμιά φορά έρχομαι για τους κοσμικούς να τους κάνω καλά. Γύρω να πεις, λέει, ειρήνευε, δεν είναι για το καλό σου. Άμα ήταν για το καλό σου, θα στο είχα δώσει εγώ το φως. Δεν σε συμφέρει πνευματικά να βλέπεις. Καταλάβετε. Και έχει σημασία αυτό, λέει, που είπε ο Παναγιώτη, ότι είναι συνέχεια εδώ πέρα. Και εσείς τώρα που είστε εδώ, δηλαδή, είστε μέσα στην αγκαλιά της Παναγίας και προσεύχεστε. Δεν παρακολάτε. Και ό,τι δίνει ο Θεός, αυτό είναι πάλι δίδαγμα, είναι για το καλό μας. Έτσι και μια σωματική αναπηρία ακόμα και οτιδήποτε είναι. Γιατί ο Θεός βλέπει το αιώνιο καλό, δηλαδή τη σωτηρία της ψυχής. Όχι να περάσουμε καλά, εδώ. Έχει πολλές ιστορίες εδώ βέβαια. Αν κανείς αξιοποιήσει τη διαμονή του σωστά, ειρηνεύει με όλα. Και με τα ζώα και με τα... Ήταν ένας μοναχός εδώ στον Άγιο Βασίλειο. Βέβαια, είναι πως είναι το προφήτης Ηλίας, σας έκανε και ξενάγηση, σας έκανε και ξενάγηση. Αυτό το βουνό λέγεται προφήτης Ηλίας εδώ πίσω και έχει ένα στην εκκλησία πάνω, είναι προφήτης Ηλίας. Από πίσω είναι ο Άγιος Βασίλειος. Είναι η πιο ασκητική περιοχή του Αγίου Όρους. Δεν έχει ούτε νερό έχουν αυτοί εκεί πέρα. Μολάστηκα το κουβαλάνε από μακριά. Και ένας τέτοιος γέροντας
Κάποτε βρήκε ένα ζαρκαδάκι, εδώ έχουμε ζαρκαδάκια. Στο όρος. Πολύ χαριτωμένα, πολύ όμορφα. Το που είχε σπάσει το πόδι του, κάτι είχε παραπατήσει. Και με πολύ ιστορική πήρε, το έβαλε ένα ψευτονάστικα, ας πούμε, ένα ξυλάκι, του το έδωσε. Και του λέει, φύγε τώρα και σε ένα μήνα να έρθεις να στολίσω. Θα πεις τι λέει τώρα, κατάλαβε το ζαρκάδι που του είπε. Κατάλαβε μια χαρά. Σε ένα μήνα ήρθε, χτύπησε την πόρτα, το ζαρκάδι του είσαι το νάρθηκα και το ήταν καλά. Και το... θα πεις για τέτοια πράγματα. Πώς ο Άγιος Σεραφείμ είχε την αρκούδα, ας πούμε. Και κερνούσε τους επισκέπτες με το μέλι που του φέρνει η αρκούδα. Και βέβαια που είσαι και τα φίδια και όλα αυτά. Και ο Άγιος Γεράσιμος στο λιοντάρι. Και μας πείτε και την ιστορία για την μοναστήρα εδώ, κάτι έτσι, καμιά συνάγηση, κάνα αυτό. Θα πούμε, ναι. Να πάμε. Μην φύγουμε τελείως. Στην εκκλησία. Δεν ξέραμε. Ναι, να πάμε στην εκκλησία. Πώς ξεκίνησε και τι έκανε και τι έκανε. Μολυσμένος είχε από τους αγιώτες. Έρχονται. Όχι λίγο πολύ. Κάτι κουβαλά. Με ποιες κριτικό έρχονται. Έγινε καλά. Για... πώς θα φύγω διαβάζοντας. Δεν έχει πάντα εξουσία. Ορισμένες ώρες. Ο δαιμονισμένος δεν είναι πάντα υπό την κυριαρχία, την πλήρη. Όταν αυτό που φαίνεται να παθαίνει μια κρίση, ας πούμε, τότε είναι που κυριαρχείται. Ναι, τις άλλες ώρες μπορεί και να το βλέπεις και να μην καταλαβαίνεις ότι είναι δαιμονισμένος. Δεν το καταλαβαίνεις καθόλου. Και πολλές φορές δεν θέλει να κάνεις το διάβολος. Και δεν θέλει, μπορεί να είναι κρυφός. Και πλέον μας οδηγήσει το... Θα έρθει σε επαφή με σταυρό, με το εκεί. Ναι, με Άγια Λείψα. Είχα δει στην Αθήνα μια περίπτωση, μια κοπέλα. Της πήγαινε, ήταν όρθια αυτή. Πήγαινε τα Άγια Λείψα να τα προσκυνήσει και δεν μπορούσε να προσκυνήσει. Όσο της την πλησιάζει, αυτή έκανε κατά πίσω. Λες, θα πέσει έτσι μονοκόμματι προς τα πίσω. Χτυπήσει και το κεφάλι της. Δεν μπορούσε να τα κουμπίσει. Καημένη, ναι. Είναι φοβερό πράγμα. Μια χρονιά στον Άγιο Ήδρο που είχε το Άξιον Εστί ήταν εκεί μια κοπέλα δαιμονισμένη που είχε γίνει καλά εκείνη την ημέρα, ας πούμε. Και βάλανε την ημερίστηκα και προσκύνησε την Παναγία. Μετά από ένα τεσσάρων και κάτω από την καθήμα του οποίου όντως οι γονείς τους ήταν και αυτοί εκεί πέρα και κλαίγανε αυτοί για τα θάματα. Βέβαια, αυτά θεραπεύτηκε. Πριν να γίνουν καλά, δεν είναι ότι να σηκώσει τον τάσο στο αρχού, ούτε και να προσκυνήσει την εικόνα της Παναγίας που είχε. Δεν μπορεί. Μα γι' αυτό ήρθε ο Χριστός, για να λύσει τα έργα του διαβόλου, όπως λέει η Γραφή. Όταν φώναζε, όταν έλεγε το δαιμόνιο και φώναζε, η Εκκλησία ακούγονταν μια χριστιά. Τόσο δεν καταλαβαίνω. Έτσι, από αυτά όλα μας ελευθέρωσε ο Χριστός. Και στα χρόνια του βλέπετε πόσους, λέει, θεράπευσε από δαιμόνια. Πάρα πολλούς. Η Αγία Μαρία Μαγδαληνή που λέει είχε 7 δαιμόνια. Γιατί είχε εξαχριωθεί η ανθρωπότητα. Και πάλι ξαναγυρνάμε στα ίδια τώρα, σιγά σιγά. Ξαναγυρνόμαστε ιδωλατρική κοινωνία. Και πάμε από το κακό στα χειρότερο, λέει. Τώρα καταστρέφουμε και το δημιουργείο του Θεού. Το περιβάλλον. Καταλάβαμε κουβέντα και τέτοια. Εσάς σας έχει εμφανιστεί λίγο το σπανάκι. Κι άμα στο πω δεν τι θα... Όχι, έτσι απλά. Αν σας έχει τύχει κάποιο περιστατικό, κάτι... Όχι. Να έρθω να σας... Πράγματα προσωπικά έχω στη ζωή μου, αλλά για τον πονηρό, ξέρεις τι γίνεται, όταν κανείς είναι στην υπακοή, δεν αφήνει αυτός. Δεν αφήνει. Ο διάβολος εμφανίζεται πιο πολύ στους μπερδεμένους. Ποιοι είναι οι μπερδεμένοι, ο Γιώργος Πορφύρος τα λέει αυτά. Είναι υπερήφανοι. Δηλαδή αυτοί που δεν θέλουν να κάνουν υπακοή. Αυτός είναι υπερήφανος. Αυτός που έχει εμπιστοσύνη στον εαυτό του. Σου λέει, εγώ θέλω αυτό το πράγμα,
πιστεύω αυτό το πράγμα, η γνώμη μου είναι αυτή, νομίζω αυτό, έτσι, εγώ νομίζω ότι αυτός είναι περήφανος. Έτσι, έχει την ιδέα ότι ξέρει, ότι μπορεί, ότι είναι ικανός, ότι είναι καλός. Σε αυτόν εμφανίζεται. Του κάνει κόλπα δηλαδή, γιατί συγγενεύουνε. Και ο διάβολος περήφανος είναι. Έτσι, έχει το ίδιο φρόνημα. Ενώ σε ένα που κάνει υπακοή, δηλαδή προσπαθεί να είναι ταπεινός, δεν έχουν συγγένεια. Δεν το εμφανίζεται. Τώρα σε αυτοί όλοι οι πλανεμένοι, ας πούμε, και οι φωτισμένοι και οι φωτισμένες που κυκλοφορούν, είναι πατημένοι από τον διάβολο, γιατί έχουν περηφάνεια. Ποιος είσαι να δεις την Παναγία και τον Χριστό και λέει, ναι, τον βλέπω συνέχεια, λέει. Έτσι, εύκολα βλέπεις τον Χριστό. Και την Παναγία. Ποιο είδος ο διάβολος, αν θέλει να μετανοήσει, θα σου πει ποιο είναι. Άμα θέλει, αλλά δεν θέλει. Δεν θέλει. Έτσι, αυτή είναι η διαστροφή του. Ταλέπρος. Ο Θεός δεν στείλει την αγάπη του ούτε από τον διάβολο. Ούτε από την κόλαση. Και στους κολλασμένους, ο Θεός δίνει την αγάπη του, αλλά δεν την παίρνουν. Δεν την δέχονται. Και στην κόλαση υπάρχει ο Θεός, παντού υπάρχει. Αλλά δεν το θέλουν. Αυτή είναι η διαστροφή μεγάλη. Εδώ βλέπεις εμάς. Τι μου λες για Θεό και τώρα, τι είναι αυτά που λες. Δεν με απασχολεί το θέμα σου, λέω. I don't care. Ναι. Δεν απασχολήσω. Τι μου λες τώρα. Εγώ τα έχω όλα. Με τη άνεση πως λειτουργεί, ας πούμε. Και νιώθει ο άνθρωπος μια ψευτοαυτάρκεια, ας πούμε. Καμιά φορά φεύγουν και εμείς οι φίλοι μας. Και δεν γνωρίζουν όλοι τον Θεό. Φεύγουν, φυσικά. Θυμάμαι, είχα φτιάξει στο Λονδίνο κάποια στιγμή, είχα υπάρξει μαζί από εκεί, ζητάνε διάφορα. Και ήταν ένας μουσουλμάνος, ο οποίος ο άνθρωπος έψαχνε. Και έλεγε, ας πούμε, και διάβασα λίγο το καταγράφημα του Βαγγέλη, το δικό σας, για να δω τι λέει. Και λέει, λέει, θετικά τώρα, in the beginning of the world. Και ρωτήσω τώρα αυτός, how can the world exist? Μετά το στέλνει στην αρχή, ήταν μια λέξη αυτό, σημαίνει θετικά. Εκεί πώς μπορεί να υπάρξει μια λέξη. Τρέχα γύρω. Δεν καταλάβαινε τι λέει το Βαγγέλη, γιατί ήταν... Ναι, σε μια γλώσσα που ουσιαστικά και σε μια νευρική που δεν είναι, δεν λέγει τίποτα, όπως το διάβαζε. Να και εμείς έχουμε την ευθύνη μας που τη διάγει, δεν φτάνω στο Θεό μερικές φορές. Αν όμως του έδειχνες τον Θεό, και μπορείς, άμα έχεις. Αν συνεχίσει να ψάχνει κανείς αναγνή, ας πούμε, η πρόθεση, πιστεύω ότι είναι πανέλος τέτοιο, δεν τον αφήσεις, αλλά... Εσύ, σε εκείνη τη συγκεκριμένη στιγμή ήμουν, ας πούμε, σαν... Η γλώσσα που είναι πολύ πλούσια και την ίδια λέξη είναι σε όλες τις σημασίες. Ο λόγος είναι κάτι παραπάνω από την λέξη. Όπως να είναι έστω το σπίτι. Το σπίτι. Το mind. Το σπίτι. Το ελληνικό λόγος. Σαν το ελληνικό λόγος. Αν είσαι μέσα ότι λόγος σημαίνει αυτό. Αλλά το να βάζεις μια λέξη τελείως έτσι, ας πούμε, που λέγει την world, ας πούμε, ήταν απλή τη μετάφραση. Ναι. Κακή μετάφραση. Δεν είναι απόλυτη μετάφραση, είναι εκεί. Ας πούμε, στις δύο φάδες είναι να πάρει. Όχι, δεν είναι πρόβλημα. Εκεί έχουν καλλιώνει, όταν είναι σχόλου λέξη, δηλαδή να τελειώνουν αυτό για να πείσουν και τον κόσμο, μα είναι έτσι. Το πρόβλημα δεν είναι τόσο η μετάφραση, αλλά η μετάφραση που κάνουμε στη ζωή μας. Δηλαδή, αν τα ζούμε αυτά, θα το έπαιρνε το μήνυμα ο μουσουλμάνος. Γιατί, ναι, αν σε σένα, ας πούμε, σε μένα, έβλεπε τον Χριστό, κανονικά έτσι πρέπει, να εικονίζουμε τον Χριστό. Με την πραότητά μας, με την ειρήνη μας, θα εκπέμπουμε, με την καλοσύνη μας, με την αοργησία μας, με την ταπείνωσή μας, ο άλλος να βλέπει τον Χριστό, όχι εμάς. Ημίσεστε, λέει, επιστολή Χριστού, λέει ο Απόστολος Παύλος. Για τον κάθε χριστιανό, δηλαδή, ο κάθε χριστιανός είναι ένα γράμμα που στέλνει ο Χριστός στον κόσμο. Είμαστε επιστολή του Χριστού.
Και ο άλλος πρέπει να ανοίγει το γράμμα και να βλέπει τον Χριστό. Στον καθένα μας. Το κάνουμε. Εκείνη είναι η ευθύνη μας. Μετά θα κάνουμε και σωστές μεταφράσεις. Αλλά δεν είναι το, τη λέξη χρησιμοποιούμε, αλλά τι ζωή δείχνουμε στον άλλο. Όταν εμάς μας βλέπει να κάνουμε τα ίδια με τους ειδωλολάτρους και χειρότερα, τότε είμαστε επιστολή του διαβόλου, όχι του Χριστού. Και εξαιτίας σας βλασφημείτε το όνομά μου εν της έθνης, λέει ο Χριστός. Έτσι, εξαιτίας ημών, το χριστιανό, το λεγόμενο χριστιανό. Έτσι, γιατί εμείς κάνουμε κακή εκπροσώπηση. Μ' αρέσει ο Χριστός σας, δεν μ' αρέσει ο Χριστίνης σας. Ναι, ακριβώς. Οι Ινδοί όταν κάνουν επανάσταση οι Κύπροι για να διώξουν τους Άγγλους και πήραν τα ντουφρέκια, ξέρετε τι λέγανε, οι Ινδοί. Καλά λέει, γιατί δεν πέφτουν στα γόνατα να κάνουν προσευχή. Ξέρετε, χωρίς χιλιάδες να τρομάξουν οι Άγγλοι και να φύγουν. Καταλάβατε, και το λέγανε οι Ινδοί, οι Γαλλολάτες. Όχι, λέει, θα πάμε τα ντουφρέκια, θα κάνουμε γρήγορες λύσεις. Πήραμε τα ντουφρέκια, τι κάναμε. Ναι. Αλλά ποιος θα πίστευε ότι με την προσευχή θα διώξουμε τους άλλους. Από εμάς, τους Ορθόδοξους. Δεν μπορείς. Μπορείς πολύ καλά. Θα στείλει ο Θεός έναν άγγελο και τους διώξει όλους. Πώς σε μια νύχτα ένας άγγελος σκότωσε 180.000. Στην Παλαιά Διαθήκη κιόλας. Στην πολιορκία των Ιεροσολύμων. Ναι. Το Σεναχηρή. Αν είμαστε στην κατάσταση να κάνουμε προσευχή για να φύγουν, δεν θα στείλουμε τους άγγελους. Τους έφτιαξε γιατί είναι στην εγκατάσταση του. Οι Ινδοί το είπανε αυτό. Οι Ινδοί είπανε αυτό το πράγμα και διώξανε, προσέξτε, και το κάνανε. Βέβαια με τον τρόπο τους. Κάνανε αυτό που λέμε παθητική αντίσταση. Ναι, τους ξάπλωνε στους δρόμους. Και τα κάνανε. Πήγαινε αστυνομία και δεν μπορούσαν. Και δεν άνοιξε μια μύτη. Φύγανε οι Άγγλοι χωρίς να άνοιξε μια μύτη. Και εμείς χύσαμε τόσο αίμα εκεί πέρα και πάλι... Το κάνανε και χειρότερο. Γιατί σου λέει με τη δύναμή μας, να ορίστε, βλέπετε. Αυτό είναι η αυτοπεποίθηση. Σου λέει τι, περιμένουμε τον Θεό, προσευχία και τέτοια, εδώ, πάει στα ντουφέκια, η αυτοπεποίθηση. Το ότι πιστεύουν ότι το καλό μας είναι η ελευθερία, η κοσμική ελευθερία. Ενώ βλέπουμε αγίους οι οποίοι πήγαιναν και σκλαβώνονταν επίτηδες, για να σωθούν μέσα από τη σκλαβιά τους, μέσα από την κακοπάθεια και την συμπέρωση. Αυτή είναι η μεγαλύτερη αγάπη, λέει ο Άγιος Κοσμάς. Να πουληθείς δούλος για να δώσεις... Κάποιος ο οποίος θα κάνει κάποιος. Ναι, ένας επίσκοπος το είχε κάνει. Είχε πάει μια γυναίκα που... Έκανε παιδιά τους ένας και ξανά πήρε τους άλλους. Ναι, ο Άγιος Σεραπείας. Θα δίνει και δημοσιογραφία. Να, αυτή είναι η αληθινή ελευθερία. Έτσι, να στηρίζω ελεύθερος. Τώρα μιλάμε για πολύ μεγάλα πράγματα. Εμείς δεν μπορούμε να συγχωρέσουμε τον αδερφό μας. Τέλος πάντων. Ας τα λέμε και αυτά για να ξέρουμε πού είμαστε. Για όσο πιο μεγάλα μιλάμε, τόσο πιο μικρά θα είναι τα υπόλοιπα. Αυτά είναι η πρώτη συγκλήμη αυτούς. Είναι η τελευταία ταπείνωση. Λοιπόν. Να απολύσουμε, να ξεκουραστείτε λίγο. Και μέχρι να γίνει το φαγητό, θα σας φωνάξουμε. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύμα της Θεή και Υιό και σε όνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύσης κατά βαρβάρων δωρούμενος και το σοφυλάτων διά του σταυρού σου πολίτεμα. Διευκόν τον Αγίον Πατέρα ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Τι ωραία. Δεν θα το πάει. Γύρω στις 3.30 θα έχουμε φαγητό, να ξέρετε, το πυρεστέ μου θα έχουν έρθει και τα παιδιά.